σήμερα μέσα από την καρδιά του Αγίου Όρους πως παίζονται πολλά εκατομμύρια. Πόσα εκατομμύρια λέτε? Πολλά εκατομμύρια. Το μόνο που θα σας πω είναι, αν δεν με γνωρίζετε, ονομάζομαι Γιάννης Καραγιαννίδης, κάντε εγγραφή στο κανάλι αυτό, παρακολουθήστε όλα μου τα βίντεο για τον χριστιανισμό, ειδικά τις τελευταίες 20 εκπομπές, αν θέλετε να μάθετε την αλήθεια. Λοιπόν, αυτό το πουλάκι που μου ψιθύρισε σήμερα και μου μίλησε στο αυτί, μου είπε κάτι πραγματικά συγκλονιστικό. Βέβαια δεν είναι κάτι το οποίο δεν το γνώριζα. Μου εκμυστηρεύτηκε πως όταν μιλάμε για την μονή εσφιγμένου και όταν μιλάμε για το σκάνδαλο που τρέχει εδώ και πολλά χρόνια εκεί, και φυσικά το σκάνδαλο είναι, ας το πούμε έτσι, οικονομικοπνευματικό, δηλαδή δεν παίζεται μόνο ένα πράγμα, παίζονται πολλά πράγματα ταυτόχρονα, τα οποία, αν έχετε σήμερα κουράγιο και υπομονή, θα καθίσω όλα ένα-ένα και θα προσπαθήσω να σας μεταφέρω και τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή εκεί, στο Άγιο Όρος, στη Μονή Εσφιγμένου. Θα σας πω λοιπόν και τι συμβαίνει εκεί τώρα και τι συνέβαινε πριν, και θα σας αποκαλύψω εξ αρχής ότι αυτό το καλό το πουλάκι μου είπε πως το ποσό που παίζεται, τα χρήματα που παίζονται, τα λεφτά που παίζονται με αυτήν τη μονή, μην τη βλέπετε που μας την δείχνουν κουρασμένη, ψόφια, μισογκρεμισμένη, σε άσχημη κατάσταση. Αυτό είναι προπαγάνδα. 9ψήφιο νούμερο παίζεται. Θα μπορούσα να σας το πω ολόκληρο το ποσό, αλλά δεν χρειάζεται. Παίζονται πολλά λεφτά. Πάρα πολλά λεφτά. Εντάξει. Τι να κάνουν οι άνθρωποι, αυτό συνέβαινε πάντα. Αυτό συνεχίζουν να κάνουν μέχρι σήμερα. Αλλά μιλάμε για πολλά λεφτά. Και φυσικά θα έχουμε σήμερα πάρα πολύ χρόνο να το αναλύσουμε το όλο θέμα, καθώς είμαι σίγουρος πως είναι φλέγον. Πάρα πολλοί κόσμος θέλει να μάθει σήμερα ποια θα είναι τελικά η τοποθέτηση του θετικού πάνω στο θέμα, γιατί με ξέρετε όλοι, είμαι άκρος αντικειμενικός πάνω στα θέματα αυτά και δίκαιος, και θα προσπαθήσω να είμαι και σε αυτή την περίπτωση δίκαιος. Με ξέρετε όλοι, δεν δηλώνω χριστιανός, αλλά οι χριστιανοί ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι είμαι δικαιότερος από πολλούς χριστιανούς, οπότε σήμερα θα μάθετε πράγματα τα οποία είναι πραγματικά άκρος συγκλονιστικά. Λοιπόν, σας έλεγα μόλις ξεκίνησε η εκπομπή ότι είμαι ο άνθρωπος που έχω αποδομήσει ιστορικά το χριστιανισμό. Θεολογικά ας κάνουν ό,τι θέλουν οι άνθρωποι, ποσός με ενδιαφέρει. Είμαι ο άνθρωπος που έχω αποδείξει ότι η Ρώμη σκαρφίστηκε μια ωραία φαρσοκομωδία προκειμένου να ξεγελάσει τους Ιουδαίους, να τους κάνει να πιστέψουν σε ένα πρόσωπο που ουσιαστικά δεν υπήρξε. Το πρόσωπο αυτό ήταν κωδικοποιημένα ο Τίτος, ο Καίσαρας Τίτος, ο γιος του Βεσπασιανού, ο οποίος δεν μπορούσε, λέει, ούτε και τα μικρά παιδάκια της Ιουδαίας να τα κάνει να τον πούνε κύριε, Lord, Sire. Δεν μπορούσε ο Τίτος να πείσει ούτε καν τα μικρά παιδάκια των Ιουδαίων ζηλωτών της εποχής του, 66-70 μετά Χριστόν, ούτε καν αυτά τα παιδάκια να τον αποκαλέσουν κύριο. Ο Τίτος. Σκαρφίστηκε λοιπόν ο Μέγας Τίτος μαζί με τον Ιώσιπο και μια παρέα αρχιερέων κάτι καταπληκτικό. Να δημιουργήσει ένα φανταστικό πρόσωπο, να το στείλει πίσω στον χρόνο, και αυτό το πρόσωπο ήταν φυσικά ο Ιησούς Χριστός, για να μπορέσει ο Τίτος να λατρευτεί από τους Ιουδαίους μέσω αυτού του προσώπου. Ωραία. Όσοι από εσάς δεν έχετε δει αυτές τις εκπομπές, σας τις συστήνω ανεπιφύλακτα
υπάρχουν στην playlist του καναλιού μου. Τώρα, κάντε φυσικά όλοι ένα like για να μπορέσουν και άλλοι φίλοι να μπουν στο κανάλι και άλλοι φίλοι να πάρουν ζωντανά ειδοποίηση για αυτή την εκπομπή. Έχουμε να πούμε σήμερα πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Όπως σας είπα στην αρχή της εκπομπής, μιλάμε για 9ψήφιο νούμερο. Πολλά τα λεφτά. Πάμε όμως να δούμε, επειδή είναι και επίκαιρο το θέμα, πάμε να δούμε σιγά σιγά τι συμβαίνει και θα προσπαθήσουμε να αποδομήσουμε κάποιους μύθους, κάποια πράγματα και να δούμε τελικά ο θετικός ποιανού το μέρος θα πάρει. Εσείς, όπως σας είπα, κάντε εγγραφή στο κανάλι, κάντε like και κοινοποιήστε ελεύθερα την εκπομπή, καθώς πιστεύω ότι ο κόσμος από αυτήν την εκπομπή σήμερα θα πάρει πάρα πολύ πληροφορία. Πάμε λοιπόν. Διαβάζω δημοσιεύματα τα οποία είναι από διάφορες εφημερίδες. Το Ποντίκι, το Έθνος, εντάξει. Έκρηθμη είναι η κατάσταση, λέει, στο Άγιο Όρος, μετά από έγγραφο της αστυνομίας, το ξέρετε αυτό, για επιχείρηση έξωσης στους μοναχούς της Ιεράς Μονής Εσφιγμένου. Το έχουμε. Έχουν απασχολήσει φυσικά αυτοί οι άνθρωποι και στο παρελθόν. Πριν συνεχίσω να πω φυσικά μια καλησπέρα σε όλους τους φίλους οι οποίοι έχουν συνδεθεί αυτή τη στιγμή στην ζωντανή μας συζήτηση στο live chat. Την καλησπέρα μου σε όλους. Εύχομαι να είστε όλοι καλά και καλή συνέχεια στο καλοκαίρι σας. Λοιπόν, προχωράμε. Ο ηγούμενος Μεθόδιος, ένας από τους γέροντες της Παλαιάς Αδελφότητας, δηλώνει έτοιμο πόλεμος και μάλιστα σήμερα πληροφορούμε ότι πήγαν από τη Λάρισα 300 άτομα ειρηνικά, όπως πρέπει, και συγχαρητήρια στους ανθρώπους, μπράβο, ειρηνικότατα, χωρίς να προκαλέσουν κανέναν. Πήγαν από τη Λάρισα σήμερα 300 άτομα για να στηρίξουν αυτούς τους ανθρώπους. Ωραία, της Μονής Εσφιγμένου. Το καλός ή κακός που τους υποστηρίζουν έτερον εκάτερον. Πήγαν, εγώ χαίρομαι που πήγαν ειρηνικά και δεν είχαμε άλλα θέματα. Όμως, μπορεί να μην είχαμε άλλα θέματα, αλλά αυτός ο καημενούλης, ο ηγούμενος, ο κύριος Μεθόδιος, ένας από τους γέροντες λοιπόν της Παλαιάς Αδελφότητας, για μένα ξεπέρασε λίγο τα όρια. Γιατί δήλωσε έτοιμο πόλεμος, προσέξτε λίγο τη λέξη μέσα στις αγγείλες, δήλωσε έτοιμο πόλεμος και διαμήνυσε μέσω του Thess Today πως θα υπερασπιστεί το μοναστήρι μέχρι θανάτου. Αυτές είναι πολύ βαριές δηλώσεις. Μέχρι θανάτου. Ενώ στις 14 Νοεμβρίου του 2023, αν θυμόσαστε, ο ίδιος ο Μεθόδιος έκανε κάποιες υπερβολικές δηλώσεις, θα έλεγα, πως σε περίπτωση σύραξης, όταν θα αναγκαστούν ή αν θα αναγκαστούν οι μοναχοί της Ιεράς Μονής Εσφιγμένου, αν θα αναγκαστούν να έρθουν σε σύραξη με τις δυνάμεις που θα προσπαθήσουν να κάνουν την έξωση, δήλωσε στο Focus FM, έκανε λόγο, λέει, για νεκρούς. Π.χ. λέει, αν κάποιος αξιωματικός προσπαθούσε, λέει, να χτυπήσει κάποιον, δεν το νομίζω αυτό το πράγμα, δεν το νομίζω. Για να συμβεί αυτό θα πρέπει να υπάρξει αντίσταση. Αντίσταση κατά της αρχής. Και πάλι, ακόμα και αντίσταση να υπάρχει κατά της αρχής, δεν είναι πάντα σίγουρο ότι ο άλλος θα σε χτυπήσει. Ξέρουμε όλοι ότι υπάρχει φρόνημα, έτσι, στα σώματα ασφαλείας και οι άνθρωποι σέβονται την Εκκλησία. Αυτό το ξέρουμε, σωστά. Συνεχίζουμε όμως. Ο ίδιος έκανε λόγο για νεκρούς ή νεκρό. Κάτι που προφανώς, άποψή μου, δεν συνάδει καθόλου με το υποτιθέμενο πνεύμα της Εκκλησίας του Χριστού. Το να βγαίνει λοιπόν αυτός ο κύριος, ο Μεθόδιος, και να κάνει απειλές, δεν συνάδει με το υποτιθέμενο πνεύμα της Εκκλησίας. Με βρίσκει αντίθετο. Και λέω υποτιθέμενο γιατί πάντα τέτοιο ήταν. Και στο παρελθόν έχουν συμβεί πάρα πολλές προστριβές. Θα συνεχίσω όμως. Υπάρχουν μάλιστα και ψίθυροι, προσέξτε λίγο τι λέξη χρησιμοποιώ, ψίθυροι,
πως εντός του Αγίου Όρους υπάρχουν, λέει, εγώ αυτό δεν το ξέρω, είναι ψίθυροι. Είναι όμως ψίθυροι από άτομα πολύ έμπιστα. Πως υπάρχουν καραμπίνες, όπλα, εκρηκτικές ύλες και άλλα πολεμοφόδια, αλίμονο, δεν συνάδουν ούτε και αυτά με το πνεύμα της Εκκλησίας του Χριστού, που τους τα έχουν, λέει, παραδώσει προφανώς κάποια ακραία στοιχεία της ελληνικής κοινωνίας, Ενώ υπάρχει και καταγγελία για είσοδο Ρώσων υπερεθνικιστών, όπως σας το διαβάζω, στο κατηλημμένο κτηριακό συγκρότημα της Ιεράς Μονής Εσφιγμένου. Ρώσοι υπερεθνικιστές. Επίσης είχαν οξυνθεί τα ζητήματα στο Άγιον Όρος σε σχέση με την κατάληψη της Ιεράς Μονής Εσφιγμένου από ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι καν αγιορείτες. Αγιορείτες με την παραδοσιακή έννοια της λέξης. Ανήκουν στις τάξεις των παλαιοημερολογητών, είναι αυτοί που ονομάζονται Εκκλησία των Γοχ, ουσιαστικά πρόκειται για εμφύλιο ανάμεσα στους χριστιανούς Ορθοδόξους, οι οποίοι δεν έχουν σχέση, λέει, με την κανονική Εκκλησία και σύμφωνα με τον καταστατικό χάρτη του Αγίου Όρους δεν έχουν δικαίωμα να εγκαταβιούν άνθρωποι εκτός Εκκλησίας, εκτός δηλαδή της Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας. Εντάξει. Ο αστυνομικός σταθμός Καριών απέστειλε, και μπαίνουμε στο επίκαιρο, απέστειλε την περασμένη Τρίτη στις 16 Εβδόμου, δεν έχει συμπληρωθεί ούτε καν ακόμα εβδομάδα, έγγραφο στην Ιερά Επιστασία του Αγίου Όρους, με το οποίο ζητάει άδεια να προχωρήσει σε ευρείας κλίμακας επιχείρηση έξωσης σε χώρους του Άθο. Αν το είπα λίγο γρήγορα, ευρείας κλίμακας επιχείρηση έξωσης σε χώρους του Άθο. Σας είπα στην αρχή του βίντεο, παίζονται πάρα πολλά λεφτά. Εντάξει, πάρα πολλά λεφτά. Κάτσε λίγο να κάνω μισό λεπτό και λίγο να κάνω μια διαγραφή. Είμαστε ok. Ο άνθρωπος δυστυχώς μας σταμάτησε λίγα λεπτά. 24 ώρες έφαγε ο φίλος, να προσέχει άλλη φορά. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, ευρείας κλίμακας επιχείρηση έξωσης σε χώρους του Άθο με τη συνδρομή ισχυρών αστυνομικών δυνάμεων και βαρέων οχημάτων μετά από αίτημα που υπέβαλε ο δικαστικός επιμελητής. Θα έρθω στη συνέχεια ξανά σε αυτήν την φρασούλα δικαστικός επιμελητής, καθώς είναι η δεύτερη, η τρίτη, η τέταρτη. Έχει συμβεί πολλές φορές στο παρελθόν. Λοιπόν, τι έλεγα πριν, παίζονται πολλά λεφτά. Εντάξει, κάποιοι κάνουν λόγο για 9 ψηφία. 9 ψηφία σημαίνει, αγαπητέ μου τηλεθεατή, ότι πρέπει να κάνεις εγγραφή στο κανάλι αυτό. Πάση θυσία. Είτε χωνεύεις τα μούτρα μου είτε όχι. Ξέρεις γιατί? 9 ψηφία δεν θα αποκτήσεις εσύ, τα παιδιά σου, τα δισεγγονά σου, η οικογένειά σου, ούτε μέχρι το 2400 μετά Χριστόν. Να μην σου πω ότι μέχρι το 3000 μετά Χριστόν δεν θα αποκτήσεις εσύ και τα παιδιά σου και τα δισεγγονά σου ποτέ μα τον αιώνα τον άπαντα τέτοια περιουσία. Μόνο για την Μονή Εσφιγμένου μιλάμε για 9 ψήφιο αριθμό. Μόνο. Συνεχίζουμε. Κάτι υπομονή. Η επικείμενη λοιπόν επιχείρηση της ελληνικής αστυνομίας θορύβησε τους μοναχούς που διαβιούν εδώ και δεκαετίες στη Μονή Εσφιγμένου. Πρόκειται για γέροντες οι οποίοι από το 72 κρατάνε σκληρή στάση έναντι της ηγεσίας της Ορθοδοξίας και έκοψαν κάθε σύνδεση με το Οικουμενικό Πατριαρχείο, διαφωνώντας για τις συναντήσεις με εκπροσώπους της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Εδώ πρέπει αναγκαστικά να κάνω μια παύση. Οπωσδήποτε. Εντάξει. Εδώ πρέπει να κάνω αναγκαστικά οπωσδήποτε μια παύση. Σφάζεται λοιπόν τώρα, προσέξτε, σφάζονται οι εδώ
οι δικοί μας που θέλουν αυτοκέφαλη εκκλησία, με το Πατριαρχείο, το οποίο Πατριαρχείο πάει, λέει, να προσεγγίσει τους Ρωμαιοκαθολικούς. Από την αρχή του βίντεο σας είπα πως ο χριστιανισμός είναι εφεύρεση της Ρώμης, όχι των Ιουδαίων, της Ρώμης, των πλούσιων αριστοκρατών και σάρων της Ρώμης. Αν δεν έχετε δει τα βίντεο, δείτε τα. Δείτε λοιπόν τώρα τι συμβαίνει. Το αυτοκέφαλο της δικής μας μαλώνει με το Πατριαρχείο, το οποίο Πατριαρχείο τελικά τι ρόλο παίζει, με ποιον είναι, εντάξει. Γιατί τώρα τελευταία το Πατριαρχείο πάει προς τους Ρώμαιο-Καθολικούς, και αυτό είναι πάρα πολύ παράξενο σαν στοιχείο. Εγώ από την αρχή θα σας πω τη γνώμη μου. Εγώ πιστεύω ότι η Εκκλησία σαν Εκκλησία, όλοι οι χριστιανοί θα πρέπει να έχουν ομόνοια μεταξύ τους. Αυτό σας το λέει ένας που δεν είναι χριστιανός, έτσι. Εγώ λοιπόν σας λέω εσάς όλους πως οι εκκλησίες σαν εκκλησίες θα έπρεπε μεταξύ τους να είναι μονιασμένες. Από εκεί και πέρα όμως το προσπερνάω αυτό το κομμάτι. Οι Έλληνες πιστεύουν ότι έχουν κάνει έναν ξεχωριστό χριστιανισμό από τους Ρωμαίους, έναν δικό τους αν θέλετε χριστιανισμό. Από εκεί και πέρα πείτε μου εσείς τι σκέφτεστε. Τι ρόλο μπορεί να βαράει το Πατριαρχείο. Τι πιστεύετε, με τι είναι στο μέρος είναι τέλος πάντων. Δηλαδή αυτό και μόνο είναι ένα ερώτημα το οποίο θα πρέπει να σας κάνει να σκεφτείτε πιο βαθιά. Εγώ σας είπα και πριν ότι όταν μόνο η περιουσία της Μονής Εσφυγμένου περιλαμβάνει 9 ψηφία, 9 μηδενικά, 9 ψηφία, 8 μηδενικά και έναν αριθμό, ολόκληρη περιουσία, εντάξει. Οπότε είναι λογικό για ποιο λόγο σφάζονται κάποιοι για τόσες μεγάλες περιουσίες, και κάποιοι τα έχουν δικαιολογήσει όλα αυτά. Ξέρω φυσικά ότι πολλές φορές μιλάω στον αέρα, αυτά δεν τα ακούνε οι χριστιανοί, ότι πάνε να δικαιολογήσουν τόσο μεγάλη περιουσία με διάφορες αναφορές στην Καινή Διαθήκη, οι οποίες δεν υπάρχουν. Ο Χριστός δεν ήθελε ποτέ η Εκκλησία να έχει τόσο πλούτο. Συμφωνούμε σε αυτό. Και ο Χριστός δεν ίδρυσε ποτέ εκκλησία. Απόδειξη γι' αυτό είναι ότι ο Χριστός όσο ζούσε δεν έχτισε ούτε μια εκκλησία. Τι? Επαναλαμβάνω. Απόδειξη ότι ο Χριστός δεν έχτισε ούτε μια εκκλησία όσο ζούσε. Ούτε μία. Οι πρώτες εκκλησίες ξεκίνησαν να ξεφυτρώνουν σαν τα μανιτάρια στη Ρώμη. Εντάξει, στη Ρώμη. Και οι πρώτοι πάπες. Και από εκεί και μετά, Μικρά Ασία, Ιουδαία και ούτω καθεξής. Είναι τρομερό αυτό. Ότι ο Χριστός ο ίδιος δεν ίδρυσε ποτέ εκκλησία. Δεν έχτισε ούτε ένα κτίσμα. Από το 29 που ξεκίνησε το κήρυγμα μέχρι και το 33, και πιστεύω ότι συμφωνούν όλοι μαζί μου σε αυτό, όλοι οι Έλληνες, δεν έχτισε ο Ιησούς ούτε μια εκκλησία. Αν είχε υπάρξει. Γιατί? Γιατί πολύ απλά δεν θα συμφωνούσε με αυτά τα καραγκιοζηλίκια που βλέπουμε να συμβαίνουν σήμερα. Δυστυχώς αυτό που γράφει ο Γιάννης ο Αναστασίου είναι πολλά τα λεφτά. Πάρα πολλά. Σας είπα και πριν για ποιο λόγο να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Γιατί τα λεφτά είναι τόσα πολλά που δεν θα τα αποκτήσετε ποτέ, ούτε τα τρισέγγονά σας, όσο και να δουλέψετε. Αυτοί όμως θα τα έχουν. Συνεχίζουμε. Από την περίοδο εκείνη λοιπόν που ανέφερα προηγουμένως, που ήρθαν στα μαχαίρια και στη ρήξη, κυματίζει το λάβαρο. Το γνωστό λάβαρο που φαίνεται έξω στο εξώφυλλο που έχω βάλει, Ορθοδοξία ή θάνατος. Από το 2002 η παλαιά αδελφότητα κηρύχθηκε παράνομη. Προσέξτε λίγο τον χαρακτηρισμό. Παλαιά αδελφότητα. Κηρύχθηκε παράνομη και έτσι παραμένει ως και σήμερα για την ελληνική δικαιοσύνη. Οι μοναχοί της Μονής Εσφυγμένου, τώρα δεν μπορώ να μιλήσω, χαρακτηρίζονται ως καταληψίες και τους ζητήθηκε να αποχωρήσουν από το μοναστήρι. Την ίδια ώρα έχουν αποκλειστεί
Δείτε και αυτό. Από τους κρατικούς και ευρωπαϊκούς πόρους, άρα δεν έχει μία, παλιά είχε, κάτι 1,5 εκατομμύρια, 2, 3, 5 φτιαξίματα αυτά. Λοιπόν, ενώ το Συμβούλιο της Επικρατείας εδώ και 20 χρόνια αναγνωρίζει επίσημα ως την νέα νόμιμη αδελφότητα της Μονής Εσφυγμένου, ως την μόνη η οποία θα έπρεπε να μπορεί να είναι εκεί, νόμιμη, όχι την παλιά. Υπάρχει λοιπόν και μια νέα αδελφότητα στην Εσφυγμένου, η οποία έχει έδρα τις Καριές, αφαιρώντας έτσι κάθε δικαίωμα ή προνόμιο από την παλιά αδελφότητα. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε με την παλιά αδελφότητα και με την νέα αδελφότητα. Λοιπόν, πάμε τώρα να ακούσουμε τις καταπληκτικές δηλώσεις του κυρίου Μεθόδιου, του γέροντα, ο οποίος είναι πολύ έτσι μπροστά στην πρώτη γραμμή σε όλα. Πριν ξεκινήσω και πριν διαβάσω τις δηλώσεις που έκανε, εννοείται να σας πω να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι και φυσικά κοινοποίηση αυτής της εκπομπής σε όποιον πιστεύετε πως ενδιαφέρεται για παρόμοια ζητήματα. Πάμε λοιπόν. Είμαστε έτοιμοι να υπερασπιστούμε το μοναστήρι μέχρι θανάτου. Εδώ είναι η πνευματική μας πατρίδα. Άνω τελεία. Αγαπητέ μου άνθρωπε, αν πιστεύεις όπως πιστεύεις στο χριστιανισμό, εγώ δεν πιστεύω, δεν θα πρέπει να κάνεις τέτοιες δηλώσεις. Εγώ δεν είμαι χριστιανός. Θα το υπερασπιστούμε μέχρι θανάτου. Δεν είναι δηλώσεις αυτές για μια υποτιθέμενη θρησκεία η οποία δεν έχει σχέση με τη βία. Μην λοιπόν δείχνεις το πραγματικό σου πρόσωπο, το οποίο το έχεις κρυμμένο καλά και το φανερώνεις όταν μπαίνει το αυγό εκεί που δεν πρέπει να μπει. Σε παρακαλώ πολύ δηλαδή γι' αυτό, έτσι. Όχι τίποτα άλλο. Αυτό που πιστεύουν οι χριστιανοί για τον Χριστό, το μήνυμα περί ειρήνης και αδελφοσύνης, έτσι δεν τους σουλάει καλά. Δεν έχουμε πάρει παραδείγματα από τον Γκάντι. Συνεχίζουμε όμως. Λέει, εδώ γεννήθηκαμε πνευματικά και εδώ θα πεθάνουμε. Με γεια σας, με χαρά σας. Οι αστυνομικοί το μόνο που κάνουν είναι να είναι υπάλληλοι, δεν τους παρεξηγώ, είπε. Είναι υποχρεωμένοι να κάνουν αυτό που τους λένε και κυνηγάνε εμάς. Δεν είναι έτσι. Άνω τελεία. Δεν είναι έτσι. Όπως ξέρεις πάρα πολύ καλά και από τα σουλτανικά φυρμάνια του 1700 και μέχρι και σήμερα, που ήσασταν τότε μαζί με τον Σουλτάνο συνεξουσία, όχι στην εξουσία, συνεξουσία, αγαπητέ μου κύριε Μεθόδιε. Επί τουρκοκρατίας λοιπόν φρόντιζες εσύ η Εκκλησία, το σώμα του Χριστού, να τηρούνται τα μουσουλμανικά, τα ισλαμικά, τα διατάγματα, τα φυρμάνια. Η Εκκλησία το φρόντιζε αυτό. Το πίμνιο να παραμένει σούζα. Σούζα. Ο νόμος του Σουλτάνου ήταν για την Εκκλησία νόμος Θεού. Ο σημερινός νόμος του ελληνικού κράτους, για κάποιον λόγο που μου ξεφεύγει, δεν μετράει ως νόμος του Θεού για σας. Πώς γίνεται αυτό? Στη χώρα μας δεν ζείτε. Η χώρα μας δεν λέγεται Ελλάδα. Ελληνική δημοκρατία δεν λέγεται. Να είστε καλά για τις καρδιές. Ελληνική δημοκρατία δεν λέγεται αυτή η χώρα. Είστε λοιπόν υπόλογοι ή δεν είστε υπόλογοι σε αυτό που αποκαλούμε σήμερα ελληνική δικαιοσύνη? Όπως λοιπόν ήσασταν υπόλογοι στον Σουλτάνο 1453-1821 και φροντίζατε ο κόσμος της υπαίθρου, οι Έλληνες και οι αγρότες και οι κολύγοι να τηρούν κατά γράμμα τον ιερό νόμο του Σουλτάνου και του Ισλάμ του, έτσι θα πρέπει και τώρα, γνώμη μου, ταπεινά όπως πάντα, όπως λέτε κι εσείς, θα πρέπει να υποχωρήσετε λιγάκι. Εντάξει. Όχι να κάνουμε τέτοιες δηλώσεις που ρίχνουν πυρίτιδα στην κοινωνία. Ναι,
Σε κατανοώ, ναι, σε καταλαβαίνω ότι θες να διαχωριστείς από τον Πατριάρχη της Κωνσταντινουπόλεως επειδή τα τσιμιτσικότσι με τους Ρώμιο-Καθολικούς, σε καταλαβαίνω, αλλά όχι έτσι. Λοιπόν, έχουμε λέει γεροντάκια 50, 60, 70 ετών, μας απαγορεύουν να μπούμε από το μοναστήρι, να πάμε να πάρουμε τρόφιμα, αυτό δεν είναι πολύ σωστό. Κουβαλάμε, ούτε ανθρώπινο έτσι, κουβαλάμε πράγματα στην πλάτη και περπατάμε 1,5 χιλιόμετρο, αυτό δεν είναι κάτι, σε παρακαλώ πολύ. Γέροντά μου, αυτό δεν είναι κάτι, δεν με έχεις να κάνω Μπέργκιν 10 χιλιόμετρα, Μπέργκιν 30 κιλά, 40 κιλά, φορτωμένος, μου λες τώρα ότι είναι κουβαλάμε πράγματα στην πλάτη και περπατάμε 1,5 χιλιόμετρο. Συμφωνώ, είσαι γέροντας, σε σέβομαι, το κατανοώ, αλλά δεν πεθαίνεις κιόλας με 1,5 χιλιόμετρο. Τα παρουσιάζεις πολύ τραγικά, λες και εντάξει. Να αφήσουμε λέει τα γεροντάκια να πεθάνουν επειδή το θέλουν 2 άτομα, δεν νομίζω να πεθάνετε. Ούτε αυτό το νομίζω. Γιατί νομίζω ότι έχετε αρκετά φαγητά, αρκετά τρόφιμα και ο κόσμος σας στηρίζει και σας αγαπάει. Δεν μπορώ να πιστέψω, σας το λέει ένας που δεν είναι χριστιανός έτσι, δεν μπορώ να πιστέψω ότι το Πίμνιο αγαπάει πάρα πολύ τους μοναχούς και τους γέροντες και τους βοηθάει πάρα πολύ. Αν μπορώ να πω ένα πράγμα καλό για τους χριστιανούς, ένα πράγμα καλό που μπορώ να πω είναι ότι βοηθάνε πάρα πολύ τους μοναχούς και τους γέροντες. Τους φτωχούς όμως δεν τους βοηθάτε πολύ. Θα γίνω κακός. Θα το ξαναπώ άλλη μια φορά. Το Πίμνιο βοηθάει πολύ τους γέροντες, τους ασκητές και τους μοναχούς, αλλά τους φτωχούς δεν τους βοηθάτε. Συνεχίζει λοιπόν τις δηλώσεις του άνθρωπος και λέει, εμένα προσωπικά δηλαδή δεν με έχετε βοηθήσει ποτέ, ούτε σαν χριστιανό, ούτε σαν άθρησκο. Pardon. Όλα τα σκατά τα φάγα μόνος μου στη ζωή. Όλα τα σκατά τα φάγα μόνος μου στη ζωή, χωρίς βοήθεια από κανέναν ιερέα, καμία ενορία, καμία κοινότητα, κανέναν, αν θέλετε, από όλους αυτούς που ανήκουν στην εκκλησία. Κανέναν και ποτέ. Μόνος μου τα βγάλα πέρα στη ζωή. Συνεχίζουμε. Εάν οι πατέρες των μονών είναι οι δηλώσεις πάλι του Μεθόδιου και οι αστυνομικοί έρχονται εδώ ώστε οι Έλληνες, ποιοι Έλληνες, Ρωμιοί είστε, να πολεμήσουν τους Έλληνες μοναχούς, Ρωμιούς μοναχούς εννοείς, να το βγάλουν από τη μετάνοιά τους. Ας έρθουν και ό,τι θέλει ας γίνει. Ούτε αυτό ακούγεται πολύ καλό. Ακούγεται λίγο κάπως. Και ό,τι θέλει ας γίνει. Άμα οι αστυνομικοί με τραβάνε και με σέρνουν, δεν νομίζω να σε τραβάνε και να σε σέρνουν. Να σε σέρνουν, θα σέρνεσαι μόνος σου. Δεν νομίζω να σε σέρνουν, θα σέρνεσαι. Οι άνθρωποι εκτελούν το γράμμα του νόμου. Δεν σ' αρέσει. Αυτός που θα συρθεί είσαι εσύ. Δεν θα σε σύρουν γιατί δεν θες να φύγεις. Δεν θες να επακούσεις. Θα κάτσουν οι μοναχοί με δεμένα τα χέρια, λέει, αν συμβεί αυτό. Ή αν δουν κάποιος αξιωματικός, λέει, γιατί σώνει και καλά αξιωματικός, να χτυπάει, λέει, κάποιο μοναχό. Γιατί να το χτυπήσει. Εδώ τα λέγαμε τώρα ότι στα σώματα ασφαλείας το 99% είναι όλοι πιστοί μέχρι το κόκαλο. Σας παρακαλώ, μην προκαλείτε τώρα τετελεσμένα τα οποία δεν πρόκειται να γίνουν ποτέ. Τα σώματα ασφαλείας σας αγαπάνε. Λοιπόν, αν δουν, λέει, κάποιος αξιωματικός, τέλος πάντων, να χτυπάει, λέει, έναν μοναχό, θα καθίσουν οι πατέρες να τους βλέπουν. Θα γίνουν, λέει, εγκλήματα και αυτά τα παρακινούν οι μοναχοί, αυτοί που δεν έχουν σκοπό. Θα γίνουν εγκλήματα. Κύριε Μεθόδιε, μπορεί να είστε γέροντας, μπορεί να είστε μεγάλος ηλικία. Αυτό το θα γίνουν εγκλήματα
δεν ακούγεται καλά στα αυτιά του ιερού νομοθέτη όταν λέμε σε κάποιον θα γίνουν εγκλήματα. Δηλαδή φανταστείτε τώρα να βγει αύριο ένας άντρας και να πει π.χ. προς τη γυναίκα του ή προς τους φίλους του θα γίνει έγκλημα ανάμεσα σε μένα και τη γυναίκα μου. Δεν ακούγεται πολύ καλό αυτό. Ακούγεται λίγο απειλητικό. Οπότε καλό θα ήταν, τα λέω εγώ που δεν είμαι χριστιανός, κατεβάστε τους τόνους, μην τους ανεβάζετε. Κατεβάστε τους τόνους, κάντε προσευχή και διαλογισμό μαζί, και ο διαλογισμός βοηθάει πιο πολύ. Και θα καταλάβετε ότι κάποια πράγματα καλό είναι να μην τα πηγαίνουμε κόντρα. Μπορεί να είναι και θέλημα Θεού, λέω εγώ. Και συνεχίζει ο Μεθόδιος. Δεν έχουμε κάτι ούτε με την Ιερά Κοινότητα, ούτε με το Πατριαρχείο. Εγώ τα έχω με όλους. Τα έχουμε, λέει, με τους ανθρώπους. Δηλαδή, εμείς δεχόμαστε μόνο αυτά που άφησαν οι Άγιοι Πατέρες. Αυτά που άφησε ο Χριστός, δεν τα δέχεστε. Αυτά που άφησαν οι Άγιοι Πατέρες. Αυτά που άφησε ο Χριστός, το να μην βλάπτεις, υποτίθεται τον συνάνθρωπό σου, το να, όταν έχεις δύο να δίνεις το ένα, όταν ας πούμε έχεις 600 εκατομμύρια περιουσία, τα 300 να τα δανείζεις, όταν έχεις 100 εκατομμύρια περιουσία σε ένα μοναστήρι, τα 50 π.χ. να τα δανείζεις στους φτωχούς με ένα επιτόκιο 0,5% ας πούμε. Εμείς όποιος και να έρθει θα τον φιλοξενήσουμε, θα του δώσουμε ένα κομμάτι ψωμί να φάει. Αν έρθεις στο σπίτι μου, αγαπητέ Μεθόδιε, δεν θα σου δώσω μόνο ένα κομμάτι ψωμί να φας. Εμείς είμαστε πόντιοι, έτσι. Εμείς είμαστε πόντιοι. Εγώ θα σου στρώσω να φας μέχρι να σκάσει. Ξέρουμε, οι μοναχοί δεν θέλουν πολύ φαγητό. Αλλά, come on man, give me a break. Και Τούρκος να είναι, θα του προσφέρουμε ένα ποτήρι νερό. Μόνο. Και αυτό γίνεται με τον δικό μας τον κόπο, γιατί μας έχουν πάρει τα πάντα. Σε αυτό συμφωνώ. Γιατί τώρα τελευταία συμβαίνουν διάφορα. Πολλές φορές δεν έχω ούτε 5 ευρώ, μη λες ψέματα. Κάτι για να πάρω, λέει, για το γεροντάκι. Μη λες ψέματα, ο Θεός ακούει. Το να λες δεν έχω πολλές φορές ούτε 5 ευρώ. Κάτι για το γεροντάκι. Και εγώ ξέρω άλλα πράγματα. Προσβάλλεις την νοημοσύνη μου, έτσι. Εντάξει. Μια καλησπέρα, παιδιά. Και πάλι σε όλους τους φίλους που έχουν συνδεθεί στην εκπομπή. Να είστε καλά. Υποχρεώνω τους άλλους αδελφούς που μας βοηθάνε, αναφέρει. Και στην τουρκοκρατία το πίμνιο σας στήριζε. Και όχι μόνο αυτό. Του παίρνατε και έξτρα φόρους. Και συμπληρώνει. Τι ήρθα να κάνουν στο Άγιο Όρος, λέει. Εδώ δεν ήρθαμε να μαζέψουμε χρήματα, όπως αυτοί, να παίρνουν όλα τα έσοδα της μονής 2 άτομα. Σίγουρα. Γιατί εγώ άλλα ξέρω. Τι τα κάνουν τα λεφτά και τα λένε στον κόσμο και μετά πηγαίνουν έξω και μιλάνε περί αγάπης. Ποια είναι αγάπη? Σε αυτό συμφωνώ κι εγώ. Ποια είναι αγάπη? Όταν, ας πούμε, όλο το δόγμα της Εκκλησίας γυρίζει γύρω από την τσέπη του πιμνίου. Αγαπητό μου πιμνίο, αγαπητέ μου τηλεθεατή, όταν όλα γυρίζουν γύρω από την τσέπη σου, γύρω από τη δική σου τσέπη, όταν το δόγμα της Εκκλησίας γυρίζει γύρω από την τσέπη του πιμνίου, που είναι η αγάπη? Δεν υπάρχει αγάπη. Σε αυτό συμφωνώ μαζί του. Ο κόσμος, λέει, μας στηρίζει πάρα πολύ και το μήνυμα που δίνω είναι να μείνουμε Έλληνες και Ορθόδοξοι, αφού λέγατε ότι οι Ορθόδοξοι δεν είμαστε Έλληνες. Γιατί οι Έλληνες είναι καθάρματα, είναι ειδωλάτρες και είναι βρωμοπαγανιστές. Τώρα ξαφνικά γίνατε και Έλληνες και Ορθόδοξοι. Το θυμήθηκες λίγο αργά.
και να επιστρέψουμε, λέει, στα ήθη και στα έθιμά μας. Συμφωνώ μαζί σου σε αυτό, κύριε Μεθόδιε. Συμφωνώ. Να επιστρέψουμε εμείς οι Έλληνες στα ήθη και στα έθιμά μας. Να λατρεύουμε δηλαδή και την Αφροδίτη μαζί με τον Χριστό, να λατρεύουμε και τον Απόλλωνα μέσα στις εκκλησίες. Γιατί λες για επιστροφή στα ήθη και στα έθιμα μέσα στις εκκλησίες, να έχουμε άγαλμα του Δία δίπλα στον Χριστό, και τότε όντως θα έχουμε επιστρέψει στα ήθη και στα έθιμά μας. Και μία αναγνωσούλα, ορφικούς ύμνους και Ηλιάδα. Πάλι έτσι όπως το τραγουδάτε ωραία, όπως το ψέλνετε ωραία βυζαντινά, να το κάνετε και με την Ηλιάδα και με τους ορφικούς ύμνους. Μελοποίηση. Λοιπόν, τότε θα έχουμε επιστρέψει όντως στα ήθη και στα έθιμά μας. Και να μπορέσουμε, λέει, να ζήσουμε σαν έθνος, γιατί κάθε έθνος, σε αυτό συμφωνώ μαζί σου Μεθόδιε, που καταστρέφει και τα ήθη και τα έθιμα, όπως καταστρέψατε εσείς τα αρχαία ελληνικά ήθη και έθιμα, είναι προδιαγεγραμμένο για αφανισμό. Συμφωνώ. Γιατί καταστρέψατε τα αρχαία ελληνικά ιδεώδη και μετά ήρθε ο Μωάμεθ και πόρθησε την πόλη. Τόσο απλά. Αυτό θα πει θεία δικαιοσύνη. Ο Θεός είναι δίκαιος. Ο Θεός ξέρει πάρα πολύ καλά, εντάξει, όσο πιο καλά γίνεται από τον οποιονδήποτε άνθρωπο, ξέρει πάρα πολύ καλά να απονέμει δικαιοσύνη. Εντάξει, τώρα, να συνεχίσω. Έχει κι άλλα πολλά. Τι λέτε, να συνεχίσουμε? Μπαίνουμε στο τρίτο κομμάτι. Ξεκινήσαμε με την προϊστορία. Μπήκαμε μετά στο κομμάτι της επικαιρότητας και σήμερα θα συνεχίσουμε με το τρίτο κομμάτι, το οποίο είναι η ιστορία. Τι έγινε τέλος πάντων, πώς στραβώσαν τα πράγματα. Πριν συνεχίσω, να διαβάσω ένα σχόλιο του Ανδρέα Χριστοδούλου. Καλησπέρα, Ανδρέα μου. Ο οποίος γράφει: στην Κύπρο, το τελευταίο επεισόδιο με τα 2 γεροντάκια στη Μονή Αγίου Αβακούμ με 1,15 εκατομμύρια σε προσωπικό λογαριασμό. Τώρα έρχεται το ξεσκέπασμα. Ακούς, φίλε μου, τι 5 ευρώ λέει ο άλλος. 1,15 εκατομμύρια. Τίποτα, παιδιά. Παίζουν με εκατομμύρια οι άνθρωποι. Αν δεν το έχετε καταλάβει, την έχουν κάνει την Εκκλησία επιχείρηση. Παίζουν με εκατομμύρια. Οι φωνές των χριστιανών που με ακούνε τώρα, οι αγαθές, οι καλοπροαίρετες, θα συμφωνήσουν μαζί μου ότι αν ο Ιησούς αναστενόταν, αν κατέβαινε, αν θέλετε, από τους ουρανούς, θα έλεγε: εγώ δεν θέλω να ανήκω σε αυτήν την εκκλησία. Την έχετε καταντήσει χρηματιστήριο. Και πραγματικά είναι χρηματιστήριο. Κοιτάξτε λίγο τι σας λέω. Τι λέω στον κόσμο, και οι Έλληνες το 2024 συνεχίζουν με εκνευρίζουν και δεν αφυπνίζονται. Είναι χρηματιστήριο η εκκλησία. Τους λες ότι είναι για τα λεφτά. Τους λες ότι ο Μεσσίας δεν έζησε ποτέ. Τους λες ότι ο Μεσσίας ήταν ο Τίτος, ένας Καίσαρας που ήθελε απλά να θεοποιήσει τον εαυτό του στα μάτια των Ιουδαίων. Και πραγματικά οι άνθρωποι δυσκολεύονται να το πιστέψουν. Γιατί σου λέει, τόσο απλό είναι. Τόσο απλό είναι. Η αλήθεια είναι πάντα μία. Το εν είναι απλή. Δεν θέλει πολύ κούραση. Μπαίνουμε λοιπόν τώρα Εκκλησία ΑΕ, ο Αλέξανδρος. Ακριβώς. Μπαίνουμε στην τρίτη φάση της εκπομπής μας, της πολύ ωραίας μας εκπομπής. Νομίζω πως μόνο η θετική το απαυγάζει τέτοια θέματα. Ευτυχώς που υπάρχουμε και ηθικά πάντα, γιατί από τους άλλους μην περιμένεις χαίρι. Πάμε να δούμε λίγο την προϊστορία. Πάμε να δούμε τι ακριβώς παίχτηκε τα προηγούμενα χρόνια με αυτή την ιστορία της Μονής Εσφυγμένου. Και πάλι να πω μια καλησπέρα σε όλους τους φίλους που γράφουν στο live chat. Πολύ ωραία, τα πολύ ωραία σχόλια. Και φυσικά να επιθυμίσω να κάνετε
like όσοι από εσάς έχετε μπει τώρα και να προχωρήσουμε. Σε πρώτη φάση διαβάζω από το έθνος, το κονάκι στις Καριές και αργότερα το ιστορικό κτίριο του μοναστηριού. Μ' αρέσουν αυτά τα ιστορικά πολύ τα θέματα και εσάς. Λοιπόν, μένουμε. Που ιδρύθηκε από την αυτοκράτηρα Πουλχερία 450-453 και είχε ηγούμενο, λέει, τον 14ο αιώνα τον Γρηγόριο Παλαμά, θα αποδοθούν στα μέλη της νόμιμης αδελφότητας της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου στο Άγιο Όρος σε εφαρμογή της απόφασης από 8 Εβδόμου το 2020, πάλι τον Ιούλιο. Τι τρέχει με τον Ιούλιο, ρε φίλε? Απόφαση του Αρείου Πάγου που απέρριψε τις αιτήσεις ανέρεσης των ζηλωτών μοναχών. Όπα. Τους χαρακτηρίζουν ζηλωτές μοναχούς. Ζηλωτή αποκαλούσε και τον εαυτό του ο Παύλος. Ζηλωτές ήταν και οι αντίπαλοι του Βεσπασιανού και του Τίτου στην διάρκεια της καμπάνιας εκστρατείας των δύο, πατέρα και γιου, στην Ιουδαία. Ζηλωτές οι αντίπαλοι τους, οι Ιουδαίοι. Η ιστορία μετράει λοιπόν σχεδόν 30 χρόνια και αποτελεί αγκάθι για τη μοναστική πολιτεία του Αγίου Όρους και όχι μόνο, ολόκληρης της Ελλάδας. Εδώ σφάζονται δύο αδελφότητες να βρίσκονται σε ρήξη και τους δρασοφόρους να έχουν έρθει μέχρι και στα χέρια. Το έχετε δει αυτό με τη Μόλοτοφε? Ενός άλλων στη διεθνή κοινότητα προκάλεσαν οι ιερές Μολότοφ που έπεσαν από τους ζηλωτές τον Ιούλιο. Πάλι τον Ιούλιο. Τι παθαίνει τον Ιούλιο? Τον Ιούλιο του 13 από το αμφισβητούμενο κονάκι. Τον Ιούλιο του 13. Έχουμε μετά 8 Εβδόμου το 2020 και έχουμε πάλι 21 Εβδόμου το 2024. Πού να καταλάβω ότι παθαίνουν τον Ιούλιο? Τους πιάνει καμία έξαρση? Δεν μπορώ, ρε φίλε. Τι παθαίνετε τον Ιούλιο όλοι? What? Λοιπόν, δεν μπορώ, σκάω. Το κτίριο αυτό αποδίδεται λοιπόν τώρα, λέει, προσέξτε, ή ήταν αποδοθεί, στην νόμιμη νέα αδελφότητα και η εκτέλεση της απόφασης αναμενόταν τον Σεπτέμβριο, γελάτε, το Σεπτέμβριο του 2020, όπως ανέφερε χαρακτηριστικά τότε το έθνος, το 2020. Πώς ξεκίνησε τώρα η κόντρα? Πάμε να δούμε πώς ξεκίνησε η κόντρα. Πάλι από το έθνος διαβάζω. Η Ιερή Κόντρα ξεκίνησε το 1972 με αφορμή τη συνάντηση το 1964 του τότε Οικουμενικού Πατριάρχη Αθηναγόρα με τον Πάπα της Ρώμης Παύλο τον Σίγμα Ταφ, τον Έκτο, στην Ιερουσαλήμ. Η συνάντηση θεωρήθηκε εθνική προδοσία. Εθνική όχι. Εκκλησιαστική προδοσία. Άλλο το έθνος, μην τρελαίνεσαι. Και άλλο η εθνική. Με μικρόν γιώτα. Και οι ζηλωτές μοναχοί της Εσφυγμένου έπαψαν έκτοτε να μνημονεύουν τον Πατριάρχη. Τι γίνεται εδώ δηλαδή? Μάλιστα, προσβλήθηκαν οι πιο φανατικοί μοναχοί που λίγο τάτσι μιτσικότσι μεταξύ τους. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Ακούστε τώρα δηλώσεις. Γεια σου Κώστα μου, καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Έχουμε προσκαλέσει τους ζηλωτές, ακούστε δηλώσεις, της Εσφυγμένου να εκενώσουν το κονάκι, πολύ χρήμα, να ξέρετε, όσοι έχετε συνδεθεί τώρα, πολύ χρήμα, πολύ χρήμα. Σας είπα και πριν πόσο χρήμα, 9 ψήφιο. Βάλτε λίγο στο μυαλό σας πόσο είναι 9 ψηφία, 9. Σε μία ένδειξη καλής θέλησης και σεβασμού της νομιμότητας, είχε δηλώσει ο Αθανάσιος Μαρτίνος, όλοι οι πολίτες οφείλουμε να πειθαρχούμε στους νόμους και εγώ έχω ορκιστεί να τηρώ τους νόμους, δηλώνει λίγο κάπως έτσι με μια υπερβολική έπαρση ο κύριος,
Δυστυχώς από την πλευρά των ζηλωτών συναντούμε μια διαρκή άρνηση, αλλά πρέπει να καταλάβουν πως είναι υποχρεωμένοι, το ανέφερα και πριν αυτό, έτσι, να πειθαρχήσουν και να εφαρμόσουν τους νόμους και τις αποφάσεις της πολιτείας. Τι σας έλεγα πριν, όπως ακριβώς ήταν η Εκκλησία, ο ενδιάμεσος ανάμεσα στον Σουλτάνο και το λαό. Τους Έλληνες τότε εργάτες της γης, δουλοπάρικους ουσιαστικά. Γιατί αυτό ήμασταν. Λοιπόν, σύμφωνα με την απόφαση τώρα του εφετείου Θεσσαλονίκης από 17 έκτου, όχι 7ου, 17 έκτου 2020, οι ζηλωτές πρέπει να επιστρέψουν τα ακίνητα της Μονής Εσφυρμένου στην νόμιμη αδελφότητα, τη νέα αδελφότητα Εσφυρμένου, η οποία ουσιαστικά από ό,τι κατάλαβα είναι του Πατριάρχη Βαρθολομαίου της Κωνσταντινούπολεως. Λοιπόν, και ήδη με 2 ταυτόχρονες επιχειρήσεις της αστυνομίας στις 23, πότε λέτε, Ιουλίου. Δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται. Θα τρομαθώ, θα πεθάνω. Άκυρο. Τι παθαίνετε τον Ιούλιο. Λοιπόν, 2 ταυτόχρονες επιχειρήσεις, γελάτε, της αστυνομίας στις 23 Ιουλίου του 2020 αποδόθηκε ένα κτήμα 50 στρεμμάτων στην Ιερισσό και το Κονάκι στα Νέα Ρόδα Χαλκιδικής. Αυτά έχουν αποδοθεί μέχρι στιγμής. Οι καταληψίες δεν προέβαλαν τότε καμία αντίσταση, όμως είχαν ήδη προημερών λαιλατήσει τις εγκαταστάσεις, αφήνοντας πίσω τους εικόνα καμένης γης, αυτό που λέμε γης Μαδιάμ. Αναφέρεται σε ανακοίνωση της νόμιμης αδελφότητας, ενώ η απόφαση του δικαστηρίου για απόδοση των ακινήτων δεν έμεινε αναπάντητη από τους ζηλωτές. Ακούστε λίγο τώρα τι είπανε. Αυτό που λέει η Φραντζέσκα. Τους πιάνει ο καύσωνας και τρελαίνονται. Όλα τον Ιούλιο, λοιπόν, όλα τον Ιούλιο. Εντάξει. Λοιπόν, δεν είναι, αγόρι μου, σοβαρό το θέμα. Κάτσε λίγο να απομακρύνουμε λίγο έναν φίλο, παιδιά, ο οποίος μόλις τώρα μπήκε, δεν ξέρει πόσο σοβαρός είμαι και ούτε θα μάθει. Η Ελένη 1959. Κάτσε λίγο να την κάνουμε έναν αποκλεισμό. Ξέρω πολύ καλά πόσο σοβαρός είμαι και ξέρω πότε πρέπει να μην είμαι σοβαρός, γιατί δεν μπορώ τώρα με σένα. Όλα τον Ιούλιο. Λοιπόν, να συνεχίσουμε, τι λέτε, ας συνεχίσουμε, παιδιά. Λοιπόν, ακούστε λίγο τώρα τους ζηλωτές. Λένε, αυτά είναι πολύ σοβαρό. Κάτσε, η γνώση σου είναι Google, φύγε εσύ, πάει και εσύ, μπλα, κάτσε, απόκτηση και χρήστη στο κανάλι για την Ευαγγελία ανταλλάχει. Λοιπόν, να πάω στο καλό. Ευαγγελία, επειδή η γνώση σου είναι όντως πολύ ελλειπής για τους χριστιανούλιδες, άκου λίγο, χριστιανούλα. Τι λέει εδώ τώρα ο φίλος μας, ο Μεθόδιος. Λοιπόν, λέει, κάτσε λίγο να δω αν χάλασε ο ήχος. Εδώ. Μισό λεπτά και λίγο, να δω αν τυχόν τώρα μπορεί να συνδεθεί. Κολλάει σύνδεση, μου γράφω εκεί υπάρχει πρόβλημα με τον ήχο. Κάτι το ήχος υπάρχει πρόβλημα τώρα. Τώρα ακούγεται. Κάνει διακοπές, δεν ακούγεται τι λες. Θα περιμένω λιγάκι, να δω λίγο αν μπόρεσα. Έκανα και ανακοίνωση στο live, κόβεσαι φίλε μου.
Γιατί δεν ξέρω τι έγινε. Δεν ξέρω τι έγινε. Και επειδή δεν υπάρχει ήχος, φίλε μου, υπάρχει πρόβλημα. Μάλιστα. Okay. Κάτσε λίγο. Από ένα τζέτα που έχω, όχι. Κάτσε λίγο. Γράφω λίγο. Δεν ξέρω. Τώρα, πείτε μου λοιπόν τώρα αν έχει αποκατασταθεί ο ήχος. Δεν ξέρω. Τώρα ακούγομαι. Σαν να μπαινοβγαίνει το βίσμα του μικροφόνου. Μάλιστα. Τώρα, για να δούμε. Δεν ξέρω αν τα κατάφερα. Όχι. Οκ, ο ήχος, ναι. Λοιπόν. Ναι, είμαστε οκ. Λοιπόν, ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, δεν θέλω, λέει, να πιάσει κανείς. Τι πάθει το κολομικό. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι λέει αυτός ο Μεθόδιος. Για να μην λέτε ότι τα λέω εγώ ή όπως έγραφε η φίλη η χριστιανή, ότι οι γνώσεις μου είναι ελλειπείς. Δεν θέλω να διάσει κανείς. Λέει. Λοιπόν, 80%. Εντάξει. Καλά είναι, παιδιά. Ό,τι καταλάβετε. Έτσι κι αλλιώς σε λίγο τελειώνουμε. Θα έρθουν, λέει, μαρτύρια. Αν ξέρανε τι τους περιμένει, τους περιμένει. Αν είναι να είμαστε με την εκκλησία του Βαρθολομαίου, 1000 φορές καταληψίες ανέφερε στη διάρκεια, λέει, μιας κουβέντας, στη διάρκεια, λέει, τράπεζας, δεν το καταλάβω αυτό, ο ηγούμενος Μεθόδιος. Και φυσικά υπάρχει μία ακόμα δήλωση, η οποία μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, ότι έχουν απαγορέψει πολλές φορές στο παρελθόν, πολλές φορές, την είσοδο σε αστυνομία, λιμενικό, πυροσβέστες και ΔΑΚ, αρχαιολογική υπηρεσία και όλα αυτά. Λοιπόν, και δεν θέλουν με τίποτα να συνεργαστούν. Άποψή μου είναι, μην το κάνετε. Το είπα και πριν, στην αρχή του βίντεο. Καλό είναι να μην το κάνουν. Οι άνθρωποι που είναι της Ιεράς Μονής Ασφυγμένου. Εντάξει. Δεν νομίζω να τους βγει σε καλό. Κάτι που είναι νόμος του κράτους, αργά ή γρήγορα θα πρέπει να εκτελεστεί και να εφαρμοστεί. Όπως και να έχει. Οπότε, να μην προκαλούμε. Ακούστε λοιπόν τώρα ακόμα μια δήλωση, την οποία θα σας διαβάσω. Είναι χαρακτηριστικό πως οι πραγματογνώμονες που ορίστηκαν από το πολυμελές πρωτοδικείο Χαλκιδικής και πήγαν να κάνουν στο παρελθόν απογραφή των κινητών αντικειμένων του μοναστηριού, όχι των κινητών, των κινητών αντικειμένων του μοναστηριού, έφυγαν χωρίς καν να μπορέσουν να μπουν μέσα. Καθώς οι ζηλωτές δεν τους το επέτρεψαν. Στο μοναστήρι που βρίσκεται στην βόρειο-ανατολική άκρη της Αθωνικής Χερσονήσου, αρκετά κοντά στο χερσαίο σύνορο του Αγίου Όρους, εγκαταβιούν, λέγεται σήμερα, 110 μοναχοί, κάποιοι μου έκαναν λόγο για 55, δεν ξέρω, με επικεφαλής τον ηγούμενο Μεθόδιο. Ενώ, σας είπα, πολλά τα λεφτά, σε περίπτωση, λέει, που οι καταληψίες μεταστραφούν στην Ορθόδοξη Εκκλησία και θελήσουν να ενταχθούν στην νέα προφανώς αδελφότητα της μονής μας, φυσικά και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, λέει. Ήδη ορισμένοι το έχουν κάνει. Αυτές είναι δηλώσεις του Αρχιμανδρίτη Βαρθολομαίου. Με αυτό το Βαρθολομαίο εντωμεταξύ, το Μπάρταλμιν, τι κόλλημα έχουν με αυτό το όνομα, ρε φίλε. Ξέρετε, γεννιέσαι από μικρός σε αυτή την Ελλάδα, τη χώρα, και λες, ας πούμε, ακούς πάντα το όνομα Βαρθολομαίος και λες, έλα μωρέ, ελληνικό είναι. Δεν είναι ελληνικό. Δεν είναι ελληνικό το όνομα Βαρθολομαίος. Επειδή το έχουμε συνηθίσει πάρα πολύ να το ακούμε, λέμε, εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Το όνομα Βαρθολομαίος, Μπαρταλμάι ή Μπαρταλμίν,
είναι και αυτό εβραϊκό. Αυτό το βαρ που έχει μπροστά, όπως λέμε το VAR στο ποδόσφαιρο, το βαρ είναι στην ουσία ο γιος του. Μπαρ είναι. Μπαρ, εντάξει, μπαρ ταλμίν. Μου διαφεύγει, το έχω εδώ, το τι σημαίνει το ταλμίν. Μπαρ ταλμίν. Ταλμάει. Ταλμάει ταλμίν. Ο γιος του τάδε είναι, κάτι σημαίνει. Πάντως δεν είναι ελληνικό. Γιατί τόση αιμονή? Για την μετάνοια της ηγετικής ομάδας, συνεχίζει ο ίδιος. Δεν τρέφουμε, λέει, ιδιαίτερες ελπίδες, αλλά μεταξύ των υπόλοιπων υπάρχουν και καλοπροαίρετοι άνθρωποι οι οποίοι είτε παρασύρθηκαν είτε παγιδεύτηκαν από τις περιστάσεις και περιμένουν φυσικά όλοι αυτοί να υπάρξει μια κάποια στροφή, εντάξει, κάποια στροφή από αυτούς τους ανθρώπους και να μετανοήσουν, να μετανιώσουν, ούτως ώστε να υπάρξει, ας το πούμε έτσι, ειρήνευση. Τώρα από εκεί και πέρα δεν μπορώ πραγματικά να ξέρω τι άλλο να περιμένω. Σας υποσχέθηκα πριν κάτι για τον Βαρθολομαίο, δεν είναι? Λοιπόν, Βαρθολομαίος είναι εβραϊκό όνομα, προέρχεται από το αραμαϊκό που σημαίνει ο γιος του ταλμάει. Το μπαρ είναι αραμαϊκό για το γιος και σηματοδοτεί τα πατρόνυμα. Το ταλμάει είτε προέρχεται από το τελέμ που σημαίνει αυλάκι, ο γιος του αυλακιού, είτε είναι, λέει, μια εβραϊκή εκδοχή του Πτολεμαίου. Πτολεμαίος ταλμίν, ταλμάει. Έτσι ο Βαρθολομαίος είναι είτε γιος αυλακιών, δηλαδή λέει πλούσιος σε γη, είτε γιος του Πτολεμαίου. Μείνετε λίγο μαζί μου. Τι σημαίνει αυτό? Μπαρταλμίν, Μπαρταλμάι. Ο γιος αυτού που είναι πλούσιος σε γη. Ο γιος αυτού που είναι πλούσιος σε γη. Εντάξει. Ο γιος αυτού που είναι πλούσιος σε γη. Γιατί στην ουσία όταν λέει αυλάκια η Wikipedia, αυτό που μας δείχνει ουσιαστικά είναι ότι είναι κάποιος ο οποίος έχει γη. Γη. Περιουσία. Γη. Θα μπορούσαμε να υποθέσουμε και να εικάσουμε ότι το όνομα, θα το κάνουμε εκπομπή αυτό κάποια στιγμή στο μέλλον, ότι το όνομα Βαρθολομαίος ουσιαστικά στα ελληνικά σημαίνει Τσιφλικάς. Ο γιος του Τσιφλικά. Ο γιος του Κοτσαμπάση. Ο γιος του Γεωκτήμονα. Το πιάνετε? Βαρθολομαίος σημαίνει ο γιος του Τσιφλικά. Ο γιος του Κοτσαμπάση. Ο γιος του Γεωκτήμονα. Ο γιος του πλούσιου. Ο γιος του Γεωκτήμονα. Αγαπητέ μου Βαρθολομέ, εκεί στο φανάρι, μη γελάτε. Δεν είναι ακριβώς στρέμματα. Ο γιος αυτού που έχει πολλά στρέμματα. Τελικά δεν είναι να απορεί κανείς που το Πατριορχείο, γιατί στην ουσία, το είπα αυτό. Σας το ανέφερα ότι όλα αυτά τα υποκινεί το Πατριαρχείο. Καλησπέρα, γεια σας. Είμαι ο Θετικός. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, ο καλύτερος στην Ελλάδα αναλυτής περί χριστιανισμού και ξέχασα να σας πω ότι όλα αυτά σήμερα που σας ανέφερα τα υποκινεί το Πατριαρχείο. Γιατί είναι πολύ μεγάλη μαρμίτα. Τα πάμε αυτά από την αρχή. Τι να πω ρε παιδιά. Τι να πω τώρα. Θα το θυμηθώ πάντως, να μου το υπενθυμίσετε. Τώρα μπορεί να κάνουμε χαβαλέ και να γελάμε, αλλά θα ήθελα να μου το υπενθυμίσετε, να το κάνουμε αυτό κάποια στιγμή εκπομπή. Αποκλειστικά και μόνο θα κάνουμε μια εκπομπή για τον Βαρθολομαίο. Εντάξει, αποκλειστικά και μόνο. Λοιπόν, οπότε όπως καταλαβαίνετε, αυτό το Μπαρταλμίν ή Μπαρταλμάι είναι όντως πάρα πολύ παράξενο και όντως πάρα πολύ υποπτό. Εσύ που μου είπες ρε, μπράβο, κάποιος πρόλαβε ήδη και την έδιωξε ή τον έδιωξε ή τους έδιωξε. Μπράβο ρε Ντιό, να σε καλά, να σε καλά.
τους εξαφανίζουν οι υπόπτες, πώς και πώς. Μπαίνει και λέει, τι λες ρε. Τι λες ρε. Μια χαρά τα λέω εγώ. Εντάξει. Ο Στυλιανός λέει, ο ελλειπής Γιάνναρος διδάσκει κανονικότατα. Σεβασμός άπειρος λέει και αγάπη σε σένα. Να σε καλά, Στέλιο, να σε καλά. Να σε καλά, Στέλιο. Όλα αυτά που αναλύουμε εδώ και μία ώρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Το βίντεο καταρχάς αυτό θα ανέβει και στην Αρχαία Φρουρά, εννοείται. Μιας και αναφέρεται στο χριστιανισμό. Όλα αυτά που συζητάμε εδώ και μία ώρα. Να μπω λίγο, δώστε μου λίγο χρόνο, δεν βιαζόμαστε. Να μπω λίγο να δω πόσοι είδαν την εκπομπή. Λοιπόν, να το δούμε λίγο, μία χρόνο έχουμε. Πόσοι, ξέρω πόσοι μπήκανε. Να σας πω και τα like. 95, πόσο λέει, κάτσε, μισό. 94,1%. Γιατί ρε, τι είπα. Τι δεν σας άρεσε. Τσοχλάνια. Τι δεν σας άρεσε. Τι δεν σας άρεσε. Μια χαρά δεν τα είπα. Τέλεια όλα. Και σοβαρά και ωραία και μετρημένα και με το Γάντι. Μιλήσαμε και για τον νομοθέτη και για αυτά και για εκείνα. Γιατί δεν είναι 4%. Αυτό το 6% που κόλλησε. Το ότι δήλωσα ότι δεν είμαι χριστιανός. Να προσκυνάω τον Ρωμαίο, τον Τίτο. Όχι φυσικά. Λοιπόν, όλα αυτά εμένα προσωπικά μου δείχνουν ένα πράγμα και χαίρομαι και πάρα πολύ που έχουμε την δυνατότητα να τα συζητάμε αρκετά κόσμια και με λίγο χιούμορ. Εντάξει, νομίζω πως σήμερα, ας ξαναπάρω λίγο το σοβαρό μου το ύφος, νομίζω πως σήμερα συζητήσαμε με αρκετή δόση χιούμορ, ειδικά στο τέλος και πολύ σοβαρά στην αρχή της εκπομπής, για αυτό το πράγμα που συμβαίνει στην Εκκλησία. Θα ήθελα να στείλω ένα μήνυμα σε όλες τις γυναίκες και σε όλα τα νεαρά τα παιδιά και να τους πω κάτι πολύ συγκλονιστικό. Μην το χάσετε. Οι πρόγονείς σας, οι παππούδες σας σφαγιάστηκαν για να γίνουν χριστιανοί. Οι πρόγονείς, οι πρόγονείς σας σφαγιάστηκαν για να γίνουν χριστιανοί. Οι προγονείς σας δούλευαν στα χωράφια της Εκκλησίας και έπαιρναν ημεροκάματο, αν έχετε το Θεό σας, ημεροκάματο από την Εκκλησία. Γιατί η Εκκλησία είχε τεράστια ποσότητα της γης. Αφήστε με να σας πω όμως κάτι. Την περίοδο της τουρκοκρατίας η Εκκλησία ήταν διαχειριστής της γης στην Ελλάδα. Πολύ μεγάλη γη. Κάποιοι κάνουν λόγο για 60% της γης. Άλλοι το ανεβάζουν το ποσοστό στο 80% της γης. Της καλλιεργήσιμης γης. Σήμερα πλέον ελέγχουν λιγότερο ποσοστό. Λογικό. Φιλική εταιρεία, επανάσταση και ούτω καθεξής. Δώστε λίγη βάση. Θα σας κρατήσω μόνο λίγα λεπτά ακόμα. Δώστε λίγη βάση, αυτά που θα σας πω σας ενδιαφέρουν όλους και πρέπει να κάνετε like και κοινοποίηση για να πάμε κόντρα σε αυτό το 6% που χωρίς λόγο κάνει dislike. Πραγματικά για μένα χωρίς λόγο κάνει dislike. Δεν τους αρέσει η μούρη μου, είμαι πολύ sexy. Τα λέω πολύ σωστά, έχω πολλή αυτοπεποίθηση ή λέω πολλές αλήθειες ή λέω πολλά αστεία. Σε κάθε περίπτωση αυτό το 6% είναι αδικαιολόγητο για μένα. Αδικαιολόγητο. Αδικαιολόγητο. Είστε κακοί άνθρωποι. Είστε κακοί άνθρωποι μερικοί. Η μάνα σας δεν έπρεπε να σας αναθρέψει όπως σας ανέθρεψε. Σας έδωσε πολύ κακά παραδείγματα και κακή ηθική και μερικοί δεν έχετε καθόλου καθαρή καρδιά. Καθόλου. Αν υπάρχει Θεός, που δεν υπάρχει,
Ο Ιησούς είναι φανταστικός χαρακτήρας. Αν υπάρχει, θα σας αφήσει όλους έξω από τον παράδεισο. Θα πάρει εμένα πρώτο, να το ξέρω αυτό. Να το ξέρετε. Εσάς όλους, κάποια κοπρόσκυλα, θα σας αφήσει απ' έξω. Από την ημέρα που γεννιέστε, μόνο ένα πράγμα προσκυνάτε. Το χρήμα. Εμένα, μην αγχώνεστε. Εμένα θα με δεχτεί. Να το ξέρω αυτό. Που ξέρω ότι δεν υπάρχει. Όλα είναι παραμύθια. Εντάξει. Αν υπήρχε όμως, εσάς τους δούλους του χρήματος θα σας πετούσε με τις κλωτσιές έξω. Αυτό το ξέρω, είμαι σίγουρος 100%. Πήγα λοιπόν να σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Μην φεύγετε από την εκπομπή. 2-3 λεπτά χρειάζομαι μόνο από τον πολύτιμο χρόνο σας. Πάμε. Οι προπροπροπογονείς σας σφάχτηκαν από τους Ρωμαίους. Σωστά. Σωστά. Έγιναν δούλοι στη Ρώμη. Η Ρώμη έβγαλε μια νέα θρησκεία, την ονόμασε χριστιανισμό, για να σε κατακτήσει και πνευματικά. Συνεχίστηκαν οι σφαγές. Μετά στράφηκαν Έλληνες εναντίον Ελλήνων. Ποιος θα είναι πρώτος στον παράδεισο? Εντάξει. Χριστιανοί με Έλληνες εθνικούς. Κάποια στιγμή λοιπόν οι χριστιανοί εξαφάνισαν όλους τους εθνικούς. Οι πρόγονοι μας λοιπόν αλληλοσφάχτηκαν μεταξύ τους για να επικρατήσει σήμερα η Εκκλησία. Έχουμε τουρκοκρατία και οι Τούρκοι διαχειρίζονται, η Εκκλησία διαχειρίζεται την γη του Σουλτάνου. Από το 1453 μέχρι το 21 που απελευθερωθήκαμε, η Εκκλησία είναι το δεξί χέρι του Σουλτάνου. Γιάννη, μη λες αλήθειες. Το δεξί χέρι του Σουλτάνου μαζεύει επιπλέον φόρους για την πάρτη της. Προσέξτε τι σας λέω τώρα. Κοινοποιήστε το αυτό. Μαζεύει επιπλέον φόρους από το πίμνιο για πάρτη της, για τις κοιλιές της. Επιπλέον. Δηλαδή, αν ο Σουλτάνος έλεγε θέλω αυτά και αυτά και αυτά, ερχότανε, αν έχετε το Θεό σας, ερχότανε η Εκκλησία και ζητούσε από τους εργάτες της γης παραπάνω φόρο, επιπλέον φόρο, όχι για τον Σουλτάνο, μόνο για την πάρτη της. Μόνο για την πάρτη της επιπλέον φόρο. Θα σας τα πω όλα αυτά μια μέρα. Κάντε εγγραφή. Θα σας τα πω όλα αυτά. Μην μπαίνετε και βρίζετε οι ανεγκέφαλοι που δεν έχετε ανοίξει ποτέ στη ζωή σας ένα βιβλίο. Κρίμα στη μάνα που σας γέννησε. Σας λυπάμαι. Σας λυπάμαι, είστε άσχετοι μερικοί. Και πάτε να γράψετε υβριστικό σχόλιο και ο αλγόριθμος σας τα σβήνει όλα. Δεν θα περάσει η μαγιά σας σε μένα. Δεν περνάει ούτε ένας επί έναν από κοντά, ούτε από εδώ μέσα, ούτε σε γνώσεις, ούτε στον παράδεισο τον ίδιο. Το καταλαβαίνετε αυτό? Σας το ξαναλέω άλλη μια φορά. Ένας επί έναν. Και σε γνώσεις, και σε σωματική δύναμη, και σε ηθική, και σε δικαιοσύνη, και στον παράδεισο των χριστιανών, πάλι απ' έξω θα μείνετε σε όλα. Μη βγαίνετε και βρίζετε χωρίς λόγο. Είναι ντροπή αυτό που κάνετε. Χωρίς να έχετε ακούσει τι σας λέω, βγαίνετε και γράφετε υβριστικά σχόλια. Θα καείτε εσείς στην κόλαση. Προσέξτε πάρα πολύ καλά. Θα καείτε εσείς στην κόλαση. Εγώ λέω αλήθειες. Μπορεί να μην λέω, γιατί είμαι άνθρωπος. Μπορεί να κάνω λάθος. Μπορεί από τα 100 που θα πω, τα 99 είναι αλήθεια. Μην κολλάς το ένα που μπορεί να κάνω λάθος. Μην κολλάς. Αλλά αυτό που σου λέω, ότι ο Σουλτάνος που κατήχε όλη τη γη της Ελλάδας, πλην μερικών νησιών που τα ήλεγχαν οι Γενοβέζοι και οι Βενετσιάνοι, πλην αυτών, ο Σουλτάνος λοιπόν είχε ορίσει την εκκλησία ως φοροεισπράκτορα. Και τι έκανε η Εκκλησία? Δεν μάζευε μόνο αυτά που ήθελε ο Σουλτάνος. Δεν τους έφτανε μόνο αυτά που ήθελε ο Σουλτάνος. Έτσι κατάφεραν και απέκτησαν επιπλέον περιουσίες. Πώς? Είτε το πίμνιο τους τις χάριζε πριν πεθάνει, όπως κάνουν και σήμερα,
είτε το πίμνιο αναγκαζόταν να τα δώσει, επειδή δεν μπορούσε να τα καλλιεργήσει, και τα αγόραζε η Εκκλησία. Φυσικά, μετά το 1821, όταν απελευθερώθηκαν οι Έλληνες από τον τουρκικό ζυγό, τον Οθωμανικό ζυγό, συγγνώμη, δεν είναι στον άλλες τουρκικό, Οθωμανικό ζυγό, όταν οι Έλληνες απελευθερώθηκαν από τον Οθωμανικό ζυγό το 21, μεγάλο μέρος, δείτε λίγο τι σας λέει ο θετικός, μεγάλο μέρος της περιουσίας του Σουλτάνου τον αιτιοποιήθηκε μόνη της η Εκκλησία. Μόνη της. Ξέρετε όμως γιατί? Γιατί είχε ήδη πάρα πολύ χρήμα, είχε ήδη πάρα πολύ εξουσία και υπήρχαν πάνω από 100 έως 200.000, καλά κάνω, περίμενε τι λέει, μιλάς, τι λέει Όφης, κάτσε μην τον σβήσω, μιλάς σαν Βαβαρός της εποχής του Όθωνα. Οι Βαβαροί πρόγονοι των δανειστών είχαν μια ψύχωση με τη δίμευση της εκκλησιαστικής περιουσίας. Αν δεν σ' αρέσει, σήκω και φύγε από το κανάλι. Καλά και έκαναν. Τι δουλειά είχαν με η Εκκλησία να πάρει εθνική περιουσία στα χέρια της, Όφης? Για να σε δω, γράψε ακόμα μία ακόμα δήλωση σαν και αυτήν και έφυγες. Γιατί να μην έχω ψύχωση, δεν κατάλαβα. Καλά κάνανε οι Γερμανοί. Παλιοκοπρόσκυλα μερικοί στην Ελλάδα. Καλά κάνανε. Οι Γερμανοί έκαναν την καλύτερη δουλειά επί Όθωνα. Την καλύτερη δουλειά. Πήραν την εξουσία, σωστά, πήρανε τα κτήματα και πήγαν να τα κάνουν εθνικά. Και τι έκαναν τα κοπρόσκυλα οι άλλοι? Τα οικειοποιήθηκαν. Εντάξει είμαστε. Οι Βαβαροί, Όφης, γιατί για να μιλάς πρέπει να έχεις ιστορικές γνώσεις, Δεν φτάνει μόνο να βγεις να πεις την κοτσάνα σου. Εντάξει. Την περιουσία, οι Βαβαροί, οι κακοί οι Βαβαροί, οι κακοί οι Γερμανοί. Λοιπόν, αυτοί που είχαν χτίσει η Παρθενώνα στη Βαλχάλα, στο Ρέγκενσμπουργκ, αυτοί οι κακοί οι Βαβαροί λες. Αυτοί λοιπόν οι κακοί οι Βαβαροί που έχτιζαν Παρθενώνες στη Βαβαρία, στο Ρέγκενσμπουργκ, ήρθαν να βοηθήσουν την Ελλάδα για τους δικούς τους λόγους, λέει. Δεν με ενδιαφέρει. Και πήγαν να πάρουν την εκκλησιαστική περιουσία, να την κάνουν εθνική. Εθνική σήμαινε τι? Για σας, για μας, για τους φτωχούς. Και τελικά τι έγινε? Έρχεται ο Ιωάννης Καποδίστριας. Ωραία. Λοιπόν, έρχεται ο Ιωάννης ο Καποδίστριας. Και τι κάνει ο Καποδίστριας? Κάτσε λίγο να σβήσουμε ακόμα έναν, ο οποίος μας ενοχλεί πάρα πολύ. Κάνει τον αυτοναπόκρυψη. Και πάει να τα δώσει πίσω στην εκκλησία. Και πάει να τα δώσει τα προνόμια. Θα τα πω όλα μια μέρα. Πάει να δώσει τα προνόμια του Πατριάρχη που τα αφαίρεσαν οι Βαβαροί ξανά πίσω στον Πατριάρχη. Ο Καποδίστριας πήγε να δώσει αυτό που κάναν δηλαδή οι Γερμανοί σωστά. Πήγαν να πάρουν όλη την ψευτοκλεμμένη γη και να την αποδώσουν στο έθνος, στο κράτος, στους Έλληνες. Και ήρθε ο Ιωάννης ο Καποδίστριας και πήγε να κάνει ακριβώς το αντίθετο. Και στη συνέχεια φυσικά είδαμε τι έγινε. Γεια σου Σταύρο μου. Είδαμε φυσικά τι έγινε. Τον έφαγε ο Μαυρομιχάλης, για άλλους λόγους τον έφαγε όμως. Ο Πετρόμπεϊς, τα αδέρφια, οι Μαυρομιχαλαίοι. Τον έφαγαν για άλλους λόγους τον Καποδίστρια. Τον έφαγαν επειδή είχαν κόντρα με την εκκλησία. Τον έφαγαν επειδή πήγε να βάλει ο Καποδίστριας, έτσι, στη τσέπη του χέρι.
Αυτό έγινε. Αλλά τι καταλαβαίνουμε από όλη αυτή την όμορφη ιστορία της Εκκλησίας? Τι καταλαβαίνουμε? Είναι προτιμότερο να πιστεύεις σε παραμύθια, όπως αυτό που διαβάζω τώρα, το Breath of Fire, κάθε πρωί. Είναι προτιμότερο να πιστεύεις σε αυτά τα παραμύθια παρά να πιστεύεις στο παραμύθι που έχει σκοπό να μπει στην τσέπη σου. Το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα? Στην τσέπη σου, ρε φίλε. Γεννιέσαι και από την ημέρα που γεννιέσαι, το μόνο που τους νοιάζει είναι πώς θα χώσουν τη χερούκλα τους πιο βαθιά μέσα στην τσέπη σου. Έτσι. Απίστευτο. Λοιπόν, τώρα έγραψε κάτι και ένας φίλος, ο Θανάσης. Θανασάκη, πάρε 24 ώρες εσύ, αγόρι μου, γιατί πολλά λες. Λοιπόν, πώς γίνεται καλά, δεν γίνεται, κάτσε λίγο, γιατί με αυτό δεν θα μπορέσουμε να βγάλουμε άκρη. Άστα, αγόρι μου. Στην μαλακία ερώτηση που έκανες δεν σου απαντάω καν, γιατί για να με φτάσεις στο νυχάκι θες πολύ ακόμα να δουλέψεις με το χεράκι σου. Δούλεψε λίγο ακόμα, αγόρι μου, με το χέρι σου τώρα που θα μας πεις και το δεκαθεϊστής και έχεις ακόμα χρόνο μπροστά σου. Το σχόλιο σου δεν το διαβάζω για να μην πάρεις την αξία που περιμένεις να πάρεις από μένα. Από μένα το πολύ να πάρεις αυτό εδώ, τίποτα άλλο να ξέρεις. Λοιπόν, σας έλεγα όλα αυτά που ανέφερα τώρα μόλις, γιατί? Για ποιο λόγο τα έλεγα? Η Εκκλησία έχει χρήμα, περιουσία. Αυτά που συμβαίνουν με τη Μονή Σφιγμένου συμβαίνουν για ακριβώς αυτόν τον λόγο. Διότι η περιουσία της Εκκλησίας, αν έχετε το Θεό σας, είναι τόσο τεράστια, τόσο μεγάλη, που δεν θα υπάρξει ποτέ στην Ελλάδα άλλος ιδιωτικός οργανισμός ο οποίος να σου λέει τι θα μάθει το παιδί σου. Έχουμε 2024, σωστά. Έχει κάνει ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης το καλύτερο κανάλι στην Ελλάδα για τον χριστιανισμό. Το έκανε. Ξύπνησαν πολλοί. Ξύπνησαν. Επιμένουν πολλοί να είναι Ταλιμπάν. Επιμένουν. Του συγχωρεί ο Γιάννης. Του συγχωρεί. Τον βρίζουν. Τον βρίζουν. Γράφουν ηλίθια σχόλια. Γράφουν. Τους λέει να δουν τα βίντεο μου, μπας και ξυπνήσουν. Τους λέει. Τα βλέπουν. Κάκαλα βλέπουν. Κάκαλα βλέπουν. Δεν τα βλέπουν. Λυπάμαι πάρα πολύ για αυτόν τον κόσμο. Πάρα πολύ. Από πείσμα και από αιμονή. Δεν μπορούν να κατανοήσουν ότι ένας ιδιωτικός οργανισμός όπως είναι η Εκκλησία έρχεται και σε κουμαντάρει ουσιαστικά και σου λέει τι θα μάθεις και τι δεν θα μάθεις στο παιδί σου. Και αν κάποιος έχει ακόμα αυτή την απορία, θα του υπενθυμίσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τι είναι αυτό? Θα σας το πω αμέσως. Ήδη από το 1830, όταν ξεκινήσαμε να γινόμαστε κράτος, τα like είναι πολύ λίγα, παρένθεση, 116 μου γράφει, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, πολύ λίγα. Για τόσο μεγάλη εκπομπή. Λοιπόν, ήδη από το 1830 ήθελε να μπορεί να ελέγχει η Εκκλησία τι θα διδάσκεται στο σχολείο. Ένας χριστιανός μπορεί αυτό να του φαίνεται τέλεια. Ο άλλος γράφει τώρα, ο Καποδίστριας έζησε πριν από τους Βαβαρούς. Φύγαινε.
Πώς ξεφτιλίζονται έτσι, ρε. Μη γίνεις, αγόρι μου, ξεφτύλα δημόσια, σε παρακαλώ πολύ, αγόρι μου. Το σχόλιο σου τόσο γιατί γίνεσαι ξεφτύλα στο παγκόσμιο, όχι στο πανελλήνιο, στο παγκόσμιο. Λοιπόν, πάρε καλά που γράφεις αυτά που γράφεις. Λοιπόν, ο Πάτερ Ραφαήλ Μοναχός, δεν ξέρω αν είναι όντως μοναχός, μου γράφει: το θέμα έχει πάρει μεγάλη έκταση και δεν θα γίνει τίποτα λόγω της εκτάσεως. Έχω πληροφορία γι' αυτό, λέει. Πολύ ωραία. Πολύ ωραίο το σχόλιο. Να δω τι θα γίνει λίγο με το ανεκτέλεστο της κρατικής απόφασης και του Αρείου Πάγου. Εκεί είναι ένα ζήτημα. Λοιπόν, πήγα να πω πριν από λίγο πως η Εκκλησία μετά την απελευθέρωση της χώρας μας ήδη από τότε προσπάθησε να λέγεται μινίστριο, εντάξει, Ministerium, αυτό που είναι οι Γερμανοί, Υπουργείο δηλαδή Παιδείας και Θρησκευμάτων ή θρησκείας, αν θέλετε. Θρησκείας, γιατί τότε δεν υπήρχε θρησκευμάτων. Θρησκείας. Λοιπόν, αυτό που έχει σημασία είναι ότι από τότε ακόμα το έκαναν. Το κάνουν και σήμερα. Τώρα, πολλοί από εσάς που βλέπετε, να είστε καλά κύριε Πάτερ Ραφαήλ Μοναχέ, ευλόγησον για ταπεινά. Μην το σβήνετε, παιδιά, μην το σβήνετε. Δεν έγραψε κάτι κακό ο άνθρωπος. Αντώνη, αν μπορείς να κάνουμε πάλι την προβολή του διαγραμμένου, ο άνθρωπος δεν έγραψε κάτι κακό. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να τον κάνω τώρα τέτοιο. Τον άνθρωπο μην τον σβήνετε. Δεν έγραψε κάτι κακό. Θα πρέπει οι Έλληνες να καθίσουν και να σκεφτούν ένα πράγμα. Γιατί είμαστε τόσο σκατά που είμαστε σαν χώρα? Και μου το έχουν ερωτήσει και εμένα αυτό πάρα πολλοί άνθρωποι. Αλήθεια είναι τόσο δύσκολη η απάντηση σε αυτό το ερώτημα? Είναι τόσο δύσκολη? Την ξέρετε την απάντηση. Για ποιο λόγο είμαστε όπως είμαστε? Την ξέρετε. Δεν μπορούμε να γίνουμε Ευρωπαίοι. Το έλεγα πριν από λίγο. Οι Γερμανοί έχτιζαν Βαλχάλα Παρθένονες. Όντως οι Γερμανοί τον έχτισαν. Όντως. Εντάξει. Λοιπόν. Βαλχάλα τον 19ο αιώνα. Και εμείς εδώ οι Έλληνες είχαμε Υπουργείο Παιδείας και Θρησκείας. Θα σας πω μονάχα ένα πράγμα, γιατί είμαστε μέσα τώρα αυτή τη στιγμή 300 άτομα. Μπράβο σας. Like και κοινοποίηση. Τι άλλο να πω? Ακούστε αυτό που θα σας πω, νομίζω ότι θα σας αρέσει. Θα το πούμε φυσικά και σε άλλη εκπομπή, που θα είναι αποκλειστική για τότε, αλλά ακούστε λίγο κι αυτό. Πολέμησαν, και έχουμε μέσα και έναν μοναχό τώρα εδώ πέρα, τώρα δηλώνει ο Πάτερ Ραφαήλ Μοναχός. Λοιπόν, πολέμησαν, λέει, αγαπητέ μου Πάτερ Ραφαήλ Μοναχέ, με λυσόδη μανία την μετάφραση της Καινής Διαθήκης η Εκκλησία και ειδικά, λέει, ο τότε Πατριάρχης με λύσα και με μανία πολέμησε την μετάφραση της Καινής Διαθήκης. Το αποκαλούσε βδέλιγμα την μετάφραση. Βδέλιγμα. Γιατί την αποκαλούσε βδέλιγμα την μετάφραση? Μπορεί αυτό κάποιος να μας το εξηγήσει? Υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να μας ανοίξει τα μάτια? Ο Πάτερ Ραφαήλ Μοναχός γράφει πρώην εσφυρμενίτης. Να είστε καλά. Για μένα τιμή μας που είστε εδώ. Λοιπόν, γιατί πολεμήθηκε
άραγε ρε εσείς με τόση μανία η μετάφραση του πονήματος, του μυθιστορήματος, της Καινής Διαθήκης, της βίβλου στα νέα ελληνικά? Γιατί? Γιατί μέχρι σήμερα δεν υπάρχει νεοελληνική απόδοση? Ξέρετε γιατί? Είστε μέσα 300. Μπορείτε να κάνετε άνετα μια κοινοποίηση. Να σας πω γιατί. Γιατί το Πατριαρχείο, το αγαπητό μας Πατριαρχείο, θεωρούσε πως αν ο μέσος Έλληνας, αγρότης, τσομπάνης, κτηνοτρόφος, εργάτης, μπορούσε στη δημοτική, στην απλή γλώσσα, να διαβάσει την Καινή Διαθήκη, θα την απέρριπτε κατευθείαν. Ζήνονα. Τρομερό. Το ίδιο το Πατριαρχείο αρνούνταν πεισματικά την μετάφραση. Βγείτε αύριο το πρωί για καφέ με τους φίλους σας. Μιλήστε με τους γονείς σας. Μιλήστε με τους φίλους σας, τους κολλητούς σας, τους συμμαθητές σας, τους συμφοιτητές σας. Και πείτε τους αύριο ότι το ίδιο το Πατριαρχείο, όπως τώρα λυσασμένα θέλει να πάρει την μονή του εσφυγμένου για δικούς τους λόγους. Δεν είναι μόνο το δόγμα, είναι και αυτό. Πείτε τους λοιπόν αυτούς όλους τους ανθρώπους ότι ο τέος Πατριάρχης τότε, το 1830, δεν επιθυμούσε την μετάφραση της Καινής Διαθήκης στην απλή, ελεύθερη, δημοτική γλώσσα του Έλληνα, γιατί έλεγε ότι ο μέσος αστός τότε θα αρνούνταν κατευθείαν την πίστη και θα την αποκήρυτε. Γιατί είναι σαν να ξέρουν οι ίδιοι πως οποιοσδήποτε διαβάσει και καταλάβει την Καινή Διαθήκη, αμέσως, αυτόματα θα την απορρίψει ως προϊόν της φαντασίας. Σοβαρά τώρα. Γιατί έτσι? Γιατί όποιος καταλαβαίνει καλά. Χρήστος Αρβανίτης, Πατριαρχείο Νέας Ρώμης. Πού μεταφέρθηκε η έδρα της Ρώμης? Κωνσταντινόπελ, Νέα Ρώμη. Το παιχνίδι που ξεκίνησαν, θα σας το πω για άλλη μια φορά, εδώ δεν κάνουμε θεολογική κουβέντα, κάνουμε ιστορική κουβέντα. Σας παρακαλώ πολύ, τους φίλους, τους χριστιανούς, να μην με βρίζετε. Δεν μου αρέσει καθόλου, πάει τζάμπα το σχόλιο σας. Τζάμπα. Γράψτε κάτι έξυπνο, διαβάστε, μορφωθείτε, ανεβείτε επίπεδο. Λοιπόν, γιατί πήραν την έδρα της Ρώμης, λέτε, και τη μετέφεραν στην Κωνσταντινούπολη? Είχαν πολέμους, λέει, όχι με τους Ούνους, όχι με τους Γαλάτες, όχι με τους Ανασναμού που λένε και οι Τούρκοι. Όχι φίλε μου. Ο Κωνσταντίνος ήταν πολύ έξυπνος για να κάνει μια τέτοια χάση κίνηση, χωρίς λόγο. Τρομερά ευφυής, στρατηγικά ευφυής. Να σας πω γιατί το έκανε. Λοιπόν, πριν το πω, Βασίλης Πεσκουλίδης, μεγαλύτερη θρησκεία είναι ο ΠΑΟΚ, αλλά δεν το κατάλαβες. Εγώ Βάζελος είμαι, αλλά δεν πειράζει. Χαλάλι που το πήρατε φέτος. Άξιοι, με κεφαλαία. Αλλά πιο άξιος ο θρύλος. Λοιπόν, γιατί μετέφεραν λοιπόν την έδρα από την Ρώμη στη Νέα Ρώμη? Γιατί είδαν ότι εκεί υπήρχε φυσικά
περισσότερο εμπόριο, οικονομική ισχύς, πλούτος, μπλα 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 μπλα. Όλα αυτά ωραία. Το κυριότερο όμως ξέρετε ποιο ήτανε? Υπήρχαν πολλά ηλίθια αμόρφωτα χαϊβάνια. Το καταλάβατε αυτό? Ποιος έκανε δώρο? Τι έκανε ένας? Έλαβε ως δώρο, λέει, μία συνδρομή για το κανάλι Θετική Ντοπαμίνη. Ο Ταφ Ταφ. Αοντί Ταφ Ταφ. Γεια σου Ταφ Ταφ. Το έχουμε. Δεν είναι να χαζεύεις? Προσέξτε λίγο. Γιατί υπήρχαν πολλά αμόρφωτα ηλίθια ζαβά χαϊβάνια κατακτημένα από τους Ρωμαίους, τα οποία μπορούσαν να γίνουν, προσέξτε λίγο τη φράση που θα σας πω, σας παρακαλώ συγχωρέστε με, χρήσιμοι ηλίθιοι. Ευλόγησον. Χρήσιμοι ηλίθιοι. Τίνος? Της Ρώμης. Πάλι της Ρώμης. Πάλι της Ρώμης. Μετέφεραν απλά την πρωτεύουσα από την Ρώμη στη Νέα Ρώμη. Μην μπερδεύεστε που ονομάστηκε Κωνσταντινούπολη. Το κάνανε επίτηδες. Μας δουλεύουν. Είναι πλότ. Είναι όλο ένα καλό αριστουργηματικό αφήγημα. Η πόλη λεγότανε Νέα Ρώμη. Τέλος. Τέλος. Η Κωνσταντινούπολη είναι η Νέα Ρώμη. Και αν ήταν η Νέα Ρώμη, ένα πράγμα μόνο σημαίνει: έλεγχος, εξουσία, υποταγή, δουλεία. Τέλος. Ταφ, γεια σου Θετικέ, όταν ξανάρθεις Φιλανδία να τα πούμε από κοντά. Μακάρι να μπορέσω να έρθω ξανά στη Φιλανδία, στο Ελσίνκι, μου άρεσε πάρα πολύ. Ταφ. Να χαίρεσαι το Ελσίνκι, να χαίρεσαι αυτήν τη χώρα που έχει κρατήσει πολλά στοιχεία της αρχαίας Ελλάδας, στοιχεία που τα έχουν απορρίψει εδώ οι Έλληνες. Οι Ρωμιοί, συγγνώμη. Οι Ρωμιοί, γιατί εγώ είμαι Έλληνας. Οι Ρωμιοί. Καταλάβατε τώρα ποια είναι η ιστορία της Ρώμης και της Νέας Ρώμης? Πώς ξεκίνησε με τον Καίσαρα Βεσπασιανό, με τον Τίτο, με τις θεοποιήσεις του Καίσαρος, του Ιούλιου, του Τιβέριου, του Κλάβδιου, του Βεσπασιανού και του Τίτου, και ότι αυτοί όλοι θέλανε να θεοποιηθούν. Τόσο απλά λοιπόν είναι τα πράγματα. Πιστεύω ότι από το κανάλι αυτό, ό,τι ήταν να πω, το οποίο το θεωρώ σημαντικό σαν πληροφορία, το έχω μεταδώσει, το έχω μεταφέρει. Και δεν είμαι χαζός. Ξέρω ότι η γενιά αυτή τώρα που με παρακολουθεί, ελάχιστοι άνθρωποι, όχι ελάχιστοι, κάποιες χιλιάδες. Οι επόμενες γενιές θα πρέπει να μπουν στα βιβλία του σχολείου ότι ρε φίλε, ο χριστιανισμός ήταν ένα πολύ όμορφο παραμύθι του Καίσαρα Τίτου και του Ιώσιπου και των φίλων τους των αρχιερέων Ιουδαίων. Τόσο απλά. Ποιος έγραψε? Μπράβο Ντίο. Ο Αντρέι Μπαζάροφ έγραψε κάτι για ντροπή, λέει, για τον κύριο Ραφαήλ. Γιατί να ντρέπεται? Σε παρακαλώ πολύ. Αποκλεισμός από το κανάλι. Ο Αντρέι Μπαζάροφ, αποκλεισμός από το κανάλι τώρα. Γιατί? Γιατί δεν το καταλάβατε αυτό. Γιατί? Επειδή είναι πρώην εσφιγμένη της και δεν το κατάλαβα αυτό. Πού είναι το πρόβλημα? Αγαπητοί μου φίλοι, συγκρατήστε ένα μόνο πράγμα. Ένα. Τόσα είπα. Ξέρω ότι τα πιο πολλά πρέπει και εγώ ίδιος να τα γράφω συνεχώς για να τα έχω εδώ. Είναι τόσα πολλά τα εγκλήματα που έχουν κάνει.
Και οι αυθαιρεσίες που έχουν κάνει. Τόσα πολλά. Λοιπόν, ένα πράγμα μόνο όμως συγκρατήστε. Ένα. Πες ότι ο Ιησούς δεν ήταν φανταστικό πρόσωπο, που εγώ έχω αποδείξει πως ήταν. Πες ότι δεν ήταν. Πες ότι δεν ήταν. Έφτιαξε εκκλησίες ο Ιησούς στη Ναζαρέτ. Έφτιαξε εκκλησίες ο Ιησούς στα Ιεροσόλυμα. Όχι. Έτσι κάπως ξεφτιλίζεις όλους τους αντιπάλους σου θετικέ που πάνε να σου το παίξουνε και έξυπνοι, άχρηστοι. Ο Ιησούς λοιπόν, ακόμα κι αν ήταν ιστορικό πρόσωπο, που ξέρω ότι είναι φανταστικό πρόσωπο, δεν ίδρυσε ποτέ μία εκκλησία. Γιατί? Ο Δίας έφτιαξε κάτι που θα σου έλεγα τώρα που πρέπει να το βάλεις. Για το έξυπνο σχόλιο που πήγε κάποιος να γράψει. Δεν ξέρω ποιος είναι. Λοιπόν. Εντάξει είμαστε. Είμαστε ok. Εντάξει. Αυτή είναι η δύναμη του θετικού. Αυτή είναι η δύναμη της θετικής δοπαμίνης. Και αυτή είναι η δύναμη της γνώσης που έχουν όσοι με πολεμάνε. Τίποτα. Μηδενικά είστε. Όσοι με έχετε πολεμήσει, είσαστε απόλυτα ξεφτιλιστικά μηδενικά στα μάτια μου. Μηδενικά όμως. Γιατί δεν έχετε αποδείξει μέχρι σήμερα ότι υπήρχε εκκλησία η οποία φτιάχτηκε από τον Τίτο. Γεια σου αρετή μου. Σε επόμενη εκπομπή επιφυλάσσομαι σε επόμενη εκπομπή, αρετή μου και λοιποί φίλοι του καναλιού. Πού είσαι αρετή? Θα σας αποδείξω, όχι με μπαρουφολογίες και με λογάκια, θα σας αποδείξω επιπλέον πράγματα για τον Τίτο που ήταν ο Χριστός, αυτός ο Καίσαρας. Και τότε, καλοί μου φίλοι χριστιανοί, που απλά μπαίνετε σε εκπομπές για να μην παρενοχλείτε, όχι για να μάθετε πράγματα, για να κάνετε ουσιαστικά, έτσι, όχι αντίλογο, ουσιαστικά για να με βρίσετε. Εγώ ξέρω ότι έχω ξυπνήσει πολλούς και διάκους και αρχιμανδρίτες και δέσποτες και ιερείς και τα πάντα και μοναχούς. Το ξέρω ότι με βλέπουν πάρα πολλοί χριστιανοί που πίστευαν και δεν πιστεύουν. Ξέρετε ποιοι χριστιανοί με παραδέχονται και με αγαπάνε? Αυτοί που πραγματικά πίστευαν στον Χριστό. Οι υπόλοιποι που είναι κοπρόσκυλα, μερικοί από αυτούς που με βρίζουνε, κοπρόσκυλα, κάποια κοπρόσκυλα που μπαίνουν και με βρίζουνε, αυτοί δεν είναι χριστιανοί. Τσίκτερλαν, όρος που είστε και χριστιανοί. Έλα από εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτοί που με βρίζουν δεν είναι χριστιανοί. Αυτοί που με βρίζουν μπορώ να τους παρομοιάσω με ανθρώπους που πάσχουν από την οπαδική βία. Φανατούκλες. Δεν είναι χριστιανοί αυτοί που με βρίζουν. Σας παρακαλώ. Προσβάλλετε την Εκκλησία του Χριστού και τον χριστιανισμό όταν μπαίνετε στη θετική ντόπα και βρίζετε τον θετικό. Το έχουμε. Προσβάλλετε τον Χριστό και την Εκκλησία. Πράγματα στα οποία πιστεύουν πολλοί άνθρωποι. Ξέρω, μια χαρά τα λέω. Πάντα τα λέω καλά. Πάντα. Γιατί είμαι μέσα στην καρδιά του μέσου Έλληνα. Του μέσου Έλληνα. Είμαι μέσα στην καρδιά του. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι σκέφτεται ο μέσος χριστιανός και ο μέσος Έλληνας.
Πάρα πολύ καλά. Από εκεί και πέρα, όσοι από εσάς είστε πραγματικοί χριστιανοί, κάντε υπομονή και δείτε τις εκπομπές μου. Όλοι οι υπόλοιποι που είστε σκουπιδαριά, φανατούκλες και το παίζετε χριστιανοί, να σας κάνουν πέρα οι ίδιοι χριστιανοί. Αυτό μόνο έχω να προτείνω. Τίποτα άλλο. Και φυσικά είδαμε και σήμερα άλλη μια φορά, αρετοί και λοιποί φίλοι του καναλιού, είδαμε ότι όταν κάνω εκπομπές για τον χριστιανισμό, γεια σου Ιάκωβε, μπαίνουν πάρα πολλοί και απλά βρίζουν. Αυτό δείχνει πόσο σκυλοκατάντησε αυτή η χώρα. Έχει σκυλιά για άνθρωπους πλέον. Εντάξει. Αυτό έχω εγώ να πω. Λοιπόν, ένα άλλο πράγμα. Τι λέει ο Ιάκωβος? Ένα άλλο απλό πράγμα. Γιατί το Βατικανό και το Άγιο Όρος κρατάνε απόκριφη γνώση? Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Γιατί είναι η αληθινή ιστορία εκεί. Στο Βατικανό και στο Άγιο Όρος έχουν την αληθινή ιστορία. Όχι το στο Άγιο Όρος, όχι στο Βατικανό. Εντάξει, εκεί έχουν την αληθινή ιστορία γραμμένη. Ιακώβε. Λοιπόν, το λαν είναι υποκοριστικό του τσογλάν, λέει ο Ντίον. Ακριβώς. Το τσογλάνι ή τσόλανε. Λαν, αλλά όχι ακριβώς υποκοριστικό. Το λαν ουσιαστικά είναι ρε. Τι λες ρε? Εντάξει, τουρκική λέξη. Λοιπόν, Κλάιντι Λέγκα. Καλησπέρα σε όλη την παρέα. Ένα σχόλιο θέλω να κάνω. Η αλήθεια είναι πικρή και πονάει. Πάντα. Πάντα. Και για τους ρατσιστές, και για τους Ταλιμπάν, και για τους πορωμένους, και για τους για όλους. Για όλους. Αλλά συμφιλιώνεσαι, λέει. Όταν υπάρχει συμφέρον, αλλάζουν τα πάντα. Ειδικά όταν υπάρχει εξαψήφιο συμφέρον, Κλέιντι. Λοιπόν, ο Κυριάκος γράφει ότι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία δεν έπεσε ποτέ. Μεταφέρθηκε. Γιατί τι λέγαμε? Ήταν πολλά τα κορόιδα. Πολύ η χρήσιμη ηλίθιη. Συνεχίζει να δρά μέσα από το Βατικανό και τη θρησκεία. Συνεχίζει να δρά και μέσα από την ελληνική εκκλησία. Συνεχίζει να δρά και μέσα από την ελληνική εκκλησία, Κυριάκο. Αυτά όμως δεν τα λέμε παρά έξω, γιατί θα μας πούνε ότι ξέρουμε περισσότερα από ό,τι έπρεπε να ξέρουμε. Γιατί αυτή η χώρα είναι τόσο φτωχή, ενώ είναι τόσο πλούσια? Γιατί αυτή η χώρα είναι τόσο φτωχή, ενώ είναι τόσο πλούσια? Γιατί αυτή η χώρα είναι τόσο φτωχή, ενώ είναι τόσο πλούσια? Γιατί αυτή η χώρα είναι τόσο φτωχή, ενώ είναι τόσο πλούσια? Πού πηγαίνουν τα λεφτά των Ελλήνων και τα ακίνητα και οι περιουσίες τους? Πού πηγαίνουν? Ποιοι τα παίρνουν? Ποιοι τα καβατζώνουν? Γιατί δεν έχετε μισθό ρε μαλάκες 2.000 ευρώ και 3 και έχετε 600 ευρώ? Γιατί υπάρχει ρε μαλάκες η εκκλησία στη μέση? Η αστυνομία θα κάνει τη δουλειά της στη μονή σφιγμένου. Το καταλάβατε αυτό τώρα? Εντάξει. Γι' αυτό δεν παίρνεις 2.000 ευρώ. Εσύ μαλάκα που με βρίζεις από κάτω στα σχόλια τόση ώρα. Μαλάκα. Εσύ ο μαλάκας που με βρίζεις θα συνεχίσεις μια ζωή να παίρνεις 500 και 600 ευρώ. Ξέρεις γιατί? Γιατί υπάρχει εκκλησία και γιατί την προσκυνάς και γιατί της δίνεις τα λεφτά σου. Και γιατί. Αν δεν υπήρχε αυτός ο οργανισμός, δεν θα παίρνες 600 ευρώ το μήνα. Θα ήσουν Ευρωπαίος, μαλάκα Έλληνα. Να! Που μου κλαίγεσαι κιόλας. Βγαίνεις και στο Facebook και γράφεις. Ασταδιάλα.
Εντάξει είμαστε. Θες να παίρνεις και 1.500 ευρώ. Δεν είσαι Ευρωπαίος. Είσαι Ρωμιός. Είσαι υποκατοχή. Έχεις κράτος και εκκλησία. Ένα είναι. Το 2024 μαλάκα νεοέλληνα. Και ακόμα δεν κοινοποιείς τις εκπομπές μου. Ακόμα δεν τις βλέπεις. Ακόμα είσαι καθυστερημένος. Γερμανία μεγάλωσα. Παντού ο ελληνικός πολιτισμός στη Γερμανία. Παντού. Το 90. Το 90. Τους φάγαν κι αυτούς. Τους φάγαν κι αυτούς. Με μιλάς. Με τρελαίνεις. Εκεί ήμουνα. Τουρκία την κάνανε. Ασία την κάνανε. Αφρική την κάνανε. Έτσι. Και είμαι υπέρ. Πρόσεξε με. Είμαι υπέρ της μετανάστευσης. Αλλά όχι αυτό το χάλι. Όχι αυτό το χάλι. Όχι αυτό το χάλι. Με την κάθε σαβούρα. Όχι αυτό το χάλι με την κάθε πατσαβούρα και την κάθε σαβούρα από ένα σωρό βρωμιάρικες. Άντε τώρα, μην πω άλλα. Άστο, δεν λέω άλλα. Εντάξει. Και ακόμα δυσκολεύεσαι να καταλάβεις γιατί παίρνω 600 ευρώ. Να μαλάκα. Γιατί δεν βλέπεις πολύ θετική ντοπαμίνη. Γι' αυτό παίρνεις 600 ευρώ. Γι' αυτό δεν είσαι καλά στα μυαλά σου. Γι' αυτό είσαι δυστυχισμένος. Γι' αυτό δεν βγαίνει ο μήνας σου. Γι' αυτό δεν παίρνεις 1.500. Γι' αυτό δεν παίρνεις 2.000. Γι' αυτό δεν χτίζεις Βαλχάλα όπως οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί το έχτισαν.